Καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Καλωσορίσατε και σήμερα στην πρώτη ανάρτηση. Σας καλωσορίζουμε και σήμερα με πάρα πολύ χαρά. Χαιρόμαστε που είστε εδώ στην παρέα μας. Είμαι η Έλενα Θεοδόρου και μαζί με την Νικολέτα Τσίκου. Καλημέρα, Νικολέτα. Είμαστε εδώ άλλη μια μέρα. Σήμερα, Πέμπτη, 24 του Οκτωβρίου. Είμαστε πόσες μέρες μετά Χριστούγεννα, 65. Έχασες το μέτρημα. Είμαστε εδώ πέρα να συζητήσουμε άλλη μια μέρα όλα τα θέματα, τα καυτά θέματα της ελληνικής επικαιρότητας. Φαίνεται πως οι εξελίξεις τρέχουν η μία μετά την άλλη. Θα τα πούμε ούτως ή άλλως και στην πορεία της εκπομπής μας. Είναι αρκετά τα νέα θέματα, πραγματικά συγκλονίζουν οι εξελίξεις και στο πολιτικό σκηνικό και στην υπόθεση της Μαρίας. Πριν από αυτά όμως να πούμε ότι αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία φαίνεται πως είναι γύρω στους 19 βαθμούς Κελσίου, ενώ οι άνεμοι, Νικολέτα, πνέουν από βόρειες διευθύνσεις. Όσο πάει και κατεβαίνει η θερμοκρασία, Έλενα. Χθες είχαμε 21, ναι. Σήμερα έχουμε 19 τέτοια ώρα. Να δεις από Δευτέρα που θα έχει κρύο, που θα έχει βροχές. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα σημαντικότερα γεγονότα σαν σήμερα. Έχουμε σήμερα παγκόσμιες μέρες, να πούμε. Σήμερα είναι η ημέρα του ΟΗΕ, του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Επίσης είναι και η Μεσογειακή ημέρα ακτών. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα σημαντικότερα γεγονότα που έχουν γίνει σαν σήμερα. Το 1648 υπογράφεται η Συνθήκη της Βεσφαλίας που τερματίζει τον 30ετή πόλεμο και επιφέρει αλλαγές στην ισορροπία των δυνάμεων της Ευρώπης. Με τη συνθήκη αναγνωρίζεται η ανεξαρτησία και η ουδετερότητα της Ελβετίας. Αργότερα το 1857 ιδρύεται το πρώτο ποδοσφαιρικό σωματείο σε ολόκληρο τον κόσμο και μιλάμε, και ο λόγος μάλλον είναι για την αγγλική Sheffield που σήμερα αγωνίζεται σε τεχνικές κατηγορίες του αγγλικού ποδοσφαίρου. Το 1909 η Ελλάδα επί κυβερνήσεως του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη αγοράζει το θωρικτό Αβέροφ αντί 24 εκατομμυρίων δραχμών, από τα οποία τα 8 εκατομμύρια προέρχονται από κληροδότημα του Γεώργιου Αβέροφ. Σήμερα το... Έχεις πάει το θωρικτό. Δει το θωρικτό? Όχι, εγώ δεν είχα πάει. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Εσύ είχες πάει, ναι. Νομίζω είχες κάνει... Όχι, δεν είχα πάει με το πρόγραμμα αυτό, είχα πάει μόνιμα, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Έχει μουσείο σήμερα, είναι μουσείο. Για να και γάμι. Λίγη και εκλεκτή, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, αργότερα το 1929 είναι γνωστή ως Μαύρη Πέμπτη για το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, όταν ο δείκτης Dow Jones χάνει σε μια συνεδρίαση το 12,8% της αξίας του. Μέσα σε μια μέρα έκλεισαν τότε, να σου πω, Νικολέτα, 50.000 επιχειρήσεις. Αργότερα το 1945 τίθεται σε ισχύ ο χάρτης των Ηνωμένων Εθνών, γι' αυτό και σήμερα, όπως είπαμε, είναι η Παγκόσμια ημέρα του ΟΗΕ. Και αργότερα το 1963 η Σουηδική Ακαδημία τιμά τον μεγάλο μας ποιητή Γεώργιο Σεφέρη με τον Νόμπελ Λογοτεχνίας για το υπέροχο λυρικό ύφος του, που είναι εμπνευσμένο από ένα βαθύ αίσθημα για το ελληνικό πολιτιστικό ιδεώδες. Αυτά ήταν τα σημαντικότερα γεγονότα που έχουν γίνει σαν σήμερα. Να περάσουμε να δούμε και τις σημαντικότερες γεννήσεις. Αν σήμερα γεννήθηκε το 1915 ο Bob Kane, ο Αμερικανός σκητσογράφος, ο δημιουργός του Batman. Τον έβλεπες τον Batman? Όχι, δεν μου άρεσε. Εγώ έβλεπα τον Batman που ήταν στον Αντένα. Έβλεπα το Spider-Man όμως. Ναι. Εγώ έβλεπα τον Batman που ήταν στον Αντένα. Τώρα... Βλέπω εδώ μια έκφραση περίεργη από τον Ανέστη, ο οποίος δεν είναι πολύ χάρηκε που δεν έβλεπε τον Batman. Δεν θυμάσαι τον Batman που ήταν στον Αντένα, με το παλιό που έβγαινε έτσι που πάτε κάτι κτίριο, αυτό έβλεπα εγώ, που το δείχνει 10 η ώρα στην Αντένα το πρωί. Μαζί με τον αδελφό μου το βλέπω. Ξέρεις τι άλλο έβλεπα, πολύ τα Pokémon. Ήμουν παθιασμένη. Είχα και τάπες Pokémon. Μόνο τάπες, τσάντες, στυλό. Λοιπόν, αργότερα το 1946 γεννήθηκε η Κέτι Χωματά, η Ελληνίδα τραγουδίστρια του νέου κύματος. Την τελευταία της πνοή την άφησε στις 24 Δεκάτου του 2010. Το 1966 γεννήθηκε ο σημαντικός, από ποια άποψη σημαντικός, γιατί έχει πάρα πολλά λεφτά. Είναι δισεκατομμυριούχος και ο λόγος λοιπόν για τον Ρόμαν Αμπράμοβιτς, τον Ρώσο αυτό δισεκατομμυριούχο και ιδιοκτήτη της Τσέλσι. Να περάσουμε όμως να δούμε και τους θανάτους που έχουν γίνει σαν σήμερα. Το 1944 άφησε την τελευταία του πνοή ο Λουί Ρενό, ο Γάλλος μηχανικός και βιομήχανος, από τους πρωτοπόρους στο χώρο του αυτοκινήτου και από τους ιδρυτές της αυτοβιομηχανίας Ρενό.
Γεννήθηκε, να πούμε, στις 12 Δευτέρου του 1877. Το 1957, την τελευταία του πνοή, άφησε ο Christian Dior, ο γνωστός αυτός Γάλλος σχεδιαστής μόδας, που πραγματικά τα ρούχα του μέχρι και σήμερα, τα παπούτσια, τα αρώματα, τα πάντα, όλα έχουν πραγματικά εκτιναχθεί τιμές τους. Είναι από τα λίγα πράγματα που δεν πέφτουν με την οικονομική κρίση. Ναι. Λοιπόν, και αργότερα, δηλαδή λίγο πιο πρόσφατα από τότε, το 2005, την τελευταία της πνοή, άφησε η Ρόζα Πάρκς, η μαύρη μοδίστρα που αρνήθηκε να δώσει τη θέση της στο λεωφορείο, σε έναν λευκό άνδρα. Τη δεκαετία του 50, σηματοδοτώντας την αφετηρία της πορείας για την κατάργηση των νόμων περί φυλετικού διαχωρισμού στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτά ήταν και τα σημαντικότερα γεγονότα που έχουν γίνει σε σήμερα. Πραγματικά πιστεύω ότι η ενότητα σαν σήμερα είναι πολύ ωραία, πολύ σημαντική, το να μαθαίνουμε τι έχει γίνει σαν σήμερα. Σαφέστατα. Και όσο περνάει ο καιρός, πραγματικά η ιστορία αποκτάει ολοένα και περισσότερα γεγονότα. Και ξέρεις, να σου πω την αλήθεια, είναι και θέμα, δηλαδή είναι σημαντικό κάποιοι άνθρωποι που είτε έχουν γεννηθεί σαν συγκεκριμένη ημέρα, είτε έχουν πεθάνει και είναι σημαντικοί για την Ελλάδα, να λέγονται και να αναφέρονται τα ονόματά τους. Τα ακούσαμε, τα διαβάσαμε, θα τα διαβάζουμε καθημερινά. Είναι μία από τις αγαπημένες μας ενότητες. Μην ξεχάσω, πριν πάμε στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, να μας πει εδώ η Νικολέτα Τσίκου τους τρόπους επικοινωνίας. Καλέστε μας λοιπόν στο 211-55-5500 και μπορείτε να μας στείλετε τα email σας στο πρωτοανάρτηση1@gmail.com και φυσικά στο Facebook. Το λέω φυσικά, σου έχω πει γιατί το λέω φυσικά. Στο www.facebook.com/πρωτοανάρτηση. Από εχθές, όπως είπαμε, δεν ξέρω αν θυμάστε, προτείναμε να μας στέλνετε εσείς οι τηλεθεατές μας κάποιο βίντεο, αυτό που, όπως είπαμε και στο Facebook, ήδη μας στείλανε, να σου πω. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, σήμερα θα ξεκινήσουμε με το βίντεο, δηλαδή με το διαφημιστικό διάλειμμα, με το βίντεο που μας έχει στείλει ένας διαδικτυακός μας φίλος, ο Πλάτωνας. Καλημέρα σου, Πλάτωνα. Ευχαριστούμε για το βίντεο σου. Θα το δεις και στην πορεία. Μπορείτε και εσείς να μας στέλνετε τα βίντεό σας, αυτά που μπορεί να σας έχουν κάνει να δακρύζετε από τα γέλια, μπορεί να σας έχουν συγκινήσει. Στείλτε τα μας και εμείς θα τα έχουμε για βίντεο της ημέρας. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε τα πρωτοσέλιδα των κυριότερων εθναϊκών πολιτικών εφημερίδων. Και ξεκινάμε με τον Ελεύθερο Τύπο. Φορολογούν βίλες, σπίτια, χωράφια, για πια, πιλωτές και μαντιά. Δεν γλιτώνει κανένας ιδιοκτήτη συμπεριλαμβανομένων των κατόχων αυθαίρετων κτισμάτων και βιοτεχνικών κτηρίων. Μικρότερες οι επιβαρύνσεις για διαμερίσματα, υψηλότερες για μονοκατοικίες. Πώς υπολογίζεται ο φόρος για όλες τις περιπτώσεις? Πολύ δύσκολη απαλλαγή ακόμη και για όσους έχουν χαμηλά εισοδήματα, αλλά χρωστούν στην εφορία. Αναλυτικά παραδείγματα για κατοικίες, οικόπεδα και αγροτεμάχια. Σύνηγορος του πολίτη, πώς θωρακίζονται οι καταθέσεις από κατασχέσεις. Και να περάσουμε να δούμε τους τίτλους από την εφημερίδα των συντακτών. Μπήκαν οι φαβοροί στο Μαντρί. Με ενιαίο φόρο ακινήτων φορολογούν μέχρι και τις στάνες. Αυτό το έχουμε ξανασυζητήσει, Έλενα, και μαζί με τον κύριο Ντουκάκη, τον οποίο κάποια στιγμή θα έχουμε πάλι κοντά μας. Να περάσουμε να διαβάσουμε και το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Ελευθεροτυπία. Μύκονος μείον 21%, Ζωγράφους συν 90%, ενιαίος φόρος ακινήτων, δηλαδή επίσημη πρόταση. Επενδύσει στην Ελλάδα, τα έσοδα στο Λουξεμβούργο, μόνο στο 35% από τα ωφέλη. Θα συμμετέχει η Ελλάδα που θα δίνει έδαφος και πλούτο. Αδίκημα και οι διαδηλώσεις. Ενώ 12 σελίδες συμφωνία για να πούνε ναι στο μνημόνιο. Στην εφημερίδα Η Αυγή, μονιμοποιείται και διευρύνεται το χαράτσι. Ενιαίος φόρος ακινήτων. 8 προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ για το ασφαλιστικό. Σαμαράς Βενιζέλος, προγραμματική συμφωνία εφαρμογής του μνημονίου. Υποβρύχια, στα σκαριά η εξεταστική. Το 2010, Ευάγγελος Μεϊμαράκης μιλούσε για οσμή σκανδάλου. Και να περάσουμε στην εφημερίδα Ημερησία. Ο νέος φόρος ακινήτων. Ποιοι και πόσο θα πληρώσουν για κατοικίες, οικόπεδα, αγροτεμάχια και εγκαταστάσεις επιχειρήσεων. Ο ενιαίος φόρος ακινήτων επιβάλλεται από το 2014 σε κάθε ακίνητο με κριτήριο την έκταση, την τοποθεσία αλλά και ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του κάθε ακινήτου. Ενώ στην εφημερίδα Η Δημοκρατία, φόβος σε αποθήκες και πιλωτές. Έργο Αρβανιτόπουλου, παρέλαση μόνο για παραστάτες σημεοφόρους στην Αθήνα. Απίστευτο και όμως αληθινό, για να εκπροσωπηθούν όλα τα σχολεία.
Στην εφημερίδα είναι αυτεμπορική, στα δίχτυα του ενιαίου φόρου όλα τα ακίνητα. Οι επιβαρύνσεις επιβάλλονται από το πρώτο τετραγωνικό με μικρές εξαιρέσεις. Ενεργητικές πολιτικές στην αγορά εργασίας. Θα συζητηθούν τρόποι αντιμετώπισης της παράνομης μετανάστευσης. Μεταξύ των θεμάτων, η κοινωνική διάσταση της ΟΝΕ και η ψηφιακή οικονομία. Εξονυχιστικός έλεγχος από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Και στην εφημερίδα Τα Νέα διαβάζουμε «Συγκάτοικοι με την εφορία». Ακίνητα, επιβαρύνσεις και ελαφρύνσεις. Στην εφημερίδα Τα Νέα βλέπουμε ότι έχει και πίνακες και παραδείγματα. Μεγάλος συνασπισμός. Η διαπραγμάτευση άρχισε με αγκαλιές. Μέρκελ προς Ομπάμα. Με παρακολουθείτε. Όχι εσάς προσωπικά. Στην εφημερίδα Ριζοσπάστης ποινικοποιούν τη δράση ενάντια στην εμπεριαλιστική βαρβαρότητα. Επικίνδυνη κυβερνητική τροπολογία. Οι μισοί συνταξιούχοι του ΙΚΑ ζουν με σύνταξη κάτω των 500 ευρώ. Την ίδια ώρα ετοιμάζουν νέες ερωτικές ανατροπές στην ασφάλιση. Με την χθεσινή μέρα δράσης για την ανεργία δόθηκε το μήνυμα. Στις 6 Νοέμβρη απεργούμε για ό,τι τσακίζει την ζωή μας. Και πάμε να ρίξουμε μια ματιά στους τίτλους από την εφημερίδα Η Εσπρέσο. Κι άλλο μωρό στα χέρια Ρωμά. Αγοράκι μόλις 2,5 μηνών βρέθηκε χθες στην Μυτιλίνη. Στίχημα θανάτου. Ήθελε να αποδείξει ότι μπορεί να πιει ένα μπουκάλι ουίσκι και πέθανε. Άμα πιες ένα μπουκάλι ουίσκι. Λοιπόν, πάμε και στην εφημερίδα Το Έθνος. Είναι οι φόροι το 2014 για τα ακίνητα. Ποιοι κερδίζουν, ποιοι χάνουν. Απαλλαγές σε νοικοκυριά με χαμηλό εισόδημα, αναλυτικοί πίνακες και παραδείγματα. Πώς θα βγουν στη σύνταξη 650.000 αγρότες. Μυστήριο με τον άφαντο Παλαιοκώστα στη Λιβαδιά. Οργή Μέρκελ για τις υποκλοπές. Και θα κλείσουμε τις πολιτικές μας εφημερίδες με την Καθημερινή. Όχι σε μέτρα, μνημόνιο, εκλογές. Μήνυμα Σαμαρά και Βενιζέλου προς την Τρόικα. 500 εκατομμύρια ευρώ αναζητεί ο Στουρνάρας. Μέρκελ, παρακολουθείτε το τηλέφωνο μου. Ομπάμα, όχι. Συνδρομή κατά λάθρο μετανάστευσης. 9 χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης ζητούν δέσμευση από τη Σύνοδο Κορυφής. Με νέο πρόσωπο, ο Παλαιοκώστας. Εκείνοι που δεν το βάζουν κάτω στις δυσκολίες. Και μικρότερος ο φόρος ακινήτων από επιβάρυνση για πιλωτές. Και πάμε να δούμε τι. Πριν πάμε να πούμε ότι αυτά είναι οι τίτλοι των κυριότερων αθηναϊκών πολιτικών εφημερίδων. Και τώρα ήρθε η ώρα να διαβάσουμε και τις αθλητικές εφημερίδες. Νικολέτο. Στην εφημερίδα Sport Day. Μπράβο, ρε Αλάνια. Μεγάλη εμφάνιση από τους παίκτες του θρύλου που ζάλισαν την Μπενφίκα και άξιζαν την νίκη μέσα στον Ταλούζ. Ενώ στην εφημερίδα Live Sport είσαι στους 16. Το λάθος του Ρομπέρτο στο φινάλε και η σοφάριση 1-1 της Μπενφίκα δεν αλλάζουν τίποτα. Αυτός ο Ολυμπιακός θα κουνήσει σε Ντόνι και τον Φλεβάρι στο Champions League. Και πάμε στην εφημερίδα Goal News. Ο Ανδρέας Δημάτος αναλύει στο top 20 της Ευρώπης. Αδιάβροχος Μίτσελ. Ένας πόντος. Να. Μεγάλο μάτς. Από τον Φουστέρ, εξαιρετικός ο Μίτρογλου, απίστευτο γκολ από τον Ντομίνγκες. Ο Μπραουδάκης θα την νικήσει εδώ, θα πάει στους 16, ενώ ο Κουκουλάς αδικεί τον Μίτσελ η ισοπαλία. Και πάμε και στην εφημερίδα, πρωταθλητής σε όλα. Τι ήρωες θεέ μου, μεγαλειώδης στο υγρό, αλλά καυτό Νταλούζ. Εμείς περνάμε, ομαδάρα και στο πόλο, ανόητε διαιτητή. Ο θρύλος ξεπουπούλιασε τους προκλητικούς αετούς μέσα στη φωλιά της Μπενφίκα. Χόρευε στη βροχή ο κόσμος του θρύλου. Στην εφημερίδα Η Πράσινη, παντού είναι ο Άκα, σαν το σπίτι του Παναθηναϊκός και στη Μεγαλόνισε λίγες ώρες πριν από τη μάχη με την Λαμποράλ Κούτσα. Λατρεία για τον εξάστερο που πάτησε Κύπρο. Δημήτρης Κοντός καταγράφει λεπτό προς λεπτό την άφιξη, την παραμονή και τις προπονήσεις του Παναθηναϊκού επί κυπριακού εδάφους. Και να ρίξουμε μια ματιά στους τίτλους από την εφημερίδα Η Γάτα. Πληρώνουν τα φαβορί στο Europa. Το μυστικό ραντεβού του Μαρινάκη με τον Αργεντίνο Φορ. Φέρνει κι άλλον Σαβιόλα. Και πάμε τώρα στην εφημερίδα της ΑΕΚ, η ώρα των σπορ, η μέρα ένωσης. Αυτό ετοιμάζει, αυτό θέλει και αυτό λέει ο Δημήτρης Μελισσανίδης στους συνεργάτες του που τρέχουν νυχθημερών για τη μεγάλη στιγμή της 6ης Νοέμβρη. Θα είναι μέρα ιστορική για την ΑΕΚ και όλους τους ΑΕΚΖΙΔΕΣ. Μα πάνω απ' όλα, όπως είπαμε, θα είναι η μέρα ένωσης. Χτυπάει αστεράκι η ΑΕΚ, το πανοχέρι για την πρόκριση η κορίτσαρη. Ούτε ένα απόλυτο εισιτήριο.
για το Σαββατιάτικο Ντέρμπι. Μιλάμε με τον Παναθηναϊκό. Και πάμε και στην εφημερίδα Το Φως των Σπορ. Καλό το 1-1. Αδικεί όμως τον Ολυμπιακό που ήταν καλύτερος. Ισοφαρίστηκε με κόρνερ ανύπαρκτο. Παίκτης του ματς στο site της UEFA, ο Μίτρογλου. Ντομίνγκες. Βλέπουμε εδώ πέρα τη φωτογραφία με τον Μίτρογλου. Ο Ντομίνγκες είπε ότι είναι κρίμα. Αετής η εμφάνιση, οι νέοι του θρύλου. Γαλατά, Ολυμπιακός. Και κλείνουμε όπως κάθε μέρα με την εφημερίδα Ο Γαύρος, τον οποίο αετός ο θρύλος. Θα σας γλεντήσουμε εδώ μέσα και θα περάσουμε. 1-1 αντί 0-2 οι ψυχάρες τους γλίτωσε η βροχή. Παλικάρια όλοι οι παίκτες του Ολυμπιακού μέσα σε τρομακτική καταιγίδα στη Λισαβόνα. Αν δεν ήταν λίμνη το τερέν, στο δεύτερο ημίχρονο κάθε αντεπίθεσή μας θα ήταν μισό γκολ. Χάζεψε και ο Εουσέμπιο με τον θρύλο. Είπε τα καλύτερα. Ξέρει να αλώνει την πόλη. Πριν πεις το οτιδήποτε, θέλω να ανακοινώσω. Όχι, θέλω να ανακοινώσω ότι είχα υποσχεθεί την περασμένη εβδομάδα ότι κάποια στιγμή στο Facebook, στην πρώτη ανάρτηση, θα αναρτήσω μια φωτογραφία της αγαπητής Έλενας Θεοδόρου να διαβάζει εφημερίδα του Ολυμπιακού. Και έτσι και έκανα. Όσοι επιθυμείτε να δείτε τον ενθουσιασμό της διαβάζοντας την εφημερίδα του Ολυμπιακού. Μα τώρα ήθελα να σου πω, μας απάντησε λίγο σε διακόπτε. Εδώ ένας φίλος μας, βλέπω, ο Μιχάλης από τη Ρόδο, πρέπει να είναι μάλλον για να λέει έτσι, με ρωτάει γιατί είμαι χαρούμενη σήμερα. Είμαι χαρούμενη γιατί όπως διαβάσαμε και το πρωτοσέλιδο, τα αλάνια πραγματικά πέταξαν μέσα στο γήπεδο της Μπενφίκα στο Νταλούζ. Πραγματικά ήταν τρομερή η εμφάνισή τους, Μιχάλη. Ευχαριστούμε που σχολιάζετε γενικώς, που έχετε μία επαφή μαζί μας. Χαιρόμαστε που έχουμε και εμείς αυτή την επαφή μαζί σας. Πάμε όμως σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.
findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του ζούγκλα.gr. Καλή σας ημέρα και πάλι. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Παρακολουθείτε ζωντανά την πρώτη ανάρτηση. Μία Έλενα Θεοδόρου και εδώ με την Νικολέτα Τσίκου. Είμαστε έτοιμες να αρχίσουμε σιγά σιγά να αναλύουμε τα θέματα της ημέρας. Πριν από αυτό θα ρίξουμε μια ματιά στα πρωτοσέλιδα που φιλοξενεί αυτή τη στιγμή το ζούγκλα.gr. Το πρώτο θέμα που όπως είπαμε είναι πολύ σημαντικό και υπάρχει μόνο στη ζούγκλα είναι: εντοπίσαμε τη μητέρα της Μαρίας. Απομένει ο έλεγχος του DNA της Βουλγάρας για την πιστοποίηση της μητρότητας. Ξανατονίζουμε ότι αυτό υπάρχει μόνο στο ζούγκλα.gr. Και πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο δεύτερο πρωτοσέλιδο της ζούγκλας. Θέμα πόθεν έσχες για 5 βουλευτές. Πολιτικά πρόσωπα καλούνται για εξηγήσεις στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής. Ενώ το τρίτο πρωτοσέλιδο είναι «Μεγαλουπόλης φαντάσματα, επιστήμονες προειδοποιούν για παγκόσμια κλιματική πανούκλα τα επόμενα 40 χρόνια». Αυτά ήταν τα πρωτοσέλιδα, τα κυριότερα πρωτοσέλιδα μάλλον που φιλοξενεί αυτή τη στιγμή το ζούγκλα.gr και ήρθε η ώρα να δούμε το βίντεο, όπως έχουμε πει, το βίντεο της ημέρας. Να ξαναπούμε, Νικολέτα, και να ευχαριστήσουμε τον Πλάτωνα. Τον Πλάτωνα, το διαδικτυακό μας φίλο. Πλάτωνας Νέτο, νομίζω, που μας έχει στείλει το βίντεο. Καλημέρα σου, Πλάτωνα, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε να δούμε το βίντεο, λοιπόν, που αφορά τις γυναίκες. Και περιμένουμε και τα δικά σας βίντεο για μετά επιστρέφουμε. What's up, cutie? Hey. What's going on? Not too much. Hey, I was looking at you and I thought you were really pretty and I wanted to get your number. Is that too much to ask for, or? You know, let's go out to dinner. I usually go out to dinner with people. Oh yeah, who you go to dinner? By yourself? Sometimes. Oh wow. That's I don't usually ask twice, but you sure you don't want to go out with me? It's your car? Yeah, it's my car. Why? You might. There's what? There's a bar down the street. Oh, now you want to. Too bad. I don't like gold diggers. Το είδαμε το βίντεο που μας στείλανε. Δεν θα σχολιάσεις. Να σχολιάσω ότι είδαμε λοιπόν μία γυναίκα η οποία στην αρχή έριξε άκυρο στον κακομοίρη τον ανθρωπάκο. Ναι, ναι. Αλλά μόλις είδε λοιπόν το αυτοκίνητο, που αν δεν κάνω λάθος ήταν Λαμπορκίνι, ναι, ξαφνικά άλλαξε γνώμη. Η αλήθεια είναι πως αυτό είναι αληθές περιστατικό, δηλαδή δεν συμβαίνει μόνο στις πλάκες, γιατί υποθέτω ότι αυτό ήταν μία πλάκα. Συμβαίνει και στην πραγματική ζωή. Πολλές είναι εκείνες οι οποίες ερωτεύονται το αυτοκίνητο. Ναι. Λες και δεν έχει σημασία αυτός που το καβαλάει, ας το λέγαμε. Ναι, ακριβώς. Τέλος πάντων, λοιπόν, να ξεκινήσουμε τα θέματα, γιατί έχουμε πραγματικά πολύ σοβαρότερα θέματα από τώρα το Lamborghini που δεν μπήκε η γλυκούλα, όπως την είπε. Λοιπόν, να πούμε ότι από χθες το μεσημέρι στο μικροσκόπιο της αστυνομίας είχε μπει το νοσοκομείο Λαμίας, καθώς σύμφωνα με ανυπεβεβαίωτες μέχρι τότε πληροφορίες πρόκειται για το νοσηλευτικό ίδρυμα στο οποίο είχε γεννηθεί η μικρή Μαρία στις 31 του Γενάρη του 2009. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον να πούμε πως είχε παρουσιάσει το γεγονός ότι οι ίδιες πληροφορίες ανέφεραν πως η υπάλληλος που ήταν υπεύθυνη της ΜΕΦ κλινικής όταν γεννήθηκε η εξάχρονη μιλούσε βουλγαρικά.
Οπότε, όπως εκτιμάτε, ίσως είχε βοηθήσει τη μητέρα της να αποχωρήσει από το νοσοκομείο χωρίς να ακολουθήσουν οι ορθές διαδικασίες, δηλαδή να συνταχθούν και να υπογραφούν τα απαραίτητα έγγραφα. Πριν συνεχίσει, θέλω να πω ότι ξετυλίγουμε το κουβάρι μέχρι να φτάσουμε σε αυτό που θέλουμε να πούμε, γιατί όπως ακούσατε στο πρωτοσέλιδο, έχουν εντοπίσει τη μητέρα της Μαρίας. Συνέχισε και θα το ξετυλίγουμε σιγά σιγά. Αυτό όμως που αναμένεται αυτή τη στιγμή να ρίξει φως στην υπόθεση όσον αφορά την έβριση των βιολογικών γονιών της Μαρίας είναι ο εντοπισμός ενός προσώπου κλειδί, ο οποίος ονομάζεται Μιχάλης σύμφωνα με τα στοιχεία και φέρεται να γνωρίζει προσωπικά την βιολογική μητέρα της εξάχρονης Μαρίας. Μάλιστα, καλά ενημερωμένες πηγές αναφέρουν ότι πρόκειται για τον Ατζέντη, ο οποίος μεσολαβούσε μεταξύ Ελλήνων και Βουλγάρων ή Τσιγκάνων εργατών, ο οποίος ζητούσε εργασία σε χωράφια του Θεσσαλικού κόλπου. Αξιωματικοί όμως ελληνικής αστυνομίας, μιλώντας στο zoogla.gr, επισημέναν ότι στο συγκεκριμένο πρόσωπο αναφέρθηκε ο αυτοπαρουσιαζόμενος ως πατέρας της Μαρίας, Χρήστος Σαλής, κατά τη διάρκεια της ανάκρισης. Να πούμε πως όταν συνελήφθη το ζευγάρι Ρωμά και διαπιστώθηκε ότι η μικρή δεν είναι δικό του παιδί, ο 39χρονος, επικαλέστηκε έναν Βούλγαρο που, όπως είπε και η Νικόλικα, τον λένε Μιχάλη, υποστηρίζοντας ότι είναι ο άνθρωπος που γνωρίζει τη βιολογική μητέρα της ανήλικης. Έδωσε μάλιστα έναν αριθμό τηλεφώνου, ο οποίος φέρεται να ανήκει στο εν λόγω πρόσωπο. Σε μία από τις κλήσεις που πραγματοποιήθηκαν σε αυτόν τον αριθμό, απάντησε ένας άντρας, ο οποίος προφανώς φοβούμενος μην εμπλακεί στην υπόθεση αυτή, τερμάτισε την κλήση και απενεργοποίησε μία και καλή το τηλέφωνο. Έκτοτε το τηλέφωνο παραμένει ακόμα κλειστό, σημείωσαν χαρακτηριστικά. Να πούμε, Έλενα, ότι τον ισχυρισμό ότι ο Μιχάλης αποτελεί το πρόσωπο κλειδί της υπόθεσης φαίνεται να ελέγχουν οι δικηγόροι που χειρίζονται την υπόθεση. Νομικοί κύκλοι, μιλώντας στην εφημερίδα, εξήγησαν ότι ο εντοπισμός του ατζέντη, όπως τον αποκαλούν, ίσως σημαίνει μετά τη λήξη της έρευνας για τους βιολογικούς γονείς της Μαρίας. Δύσκολα, Έλενα, τα πράγματα. Φαίνεται πως. Και ο συγκεκριμένος αριθμός του τηλεφώνου, να πούμε ότι συμπεριλαμβάνεται στην δικογραφία και φέρεται να ανήκει στον άνθρωπο που με κάποιο τρόπο σχετίζεται με την μητέρα της ανήλικης. Όταν είχαμε αυτές τις πληροφορίες, ακόμα η γυναίκα δεν είχε εντοπιστεί. Έχουμε όμως καινούργιες εξελίξεις όσον αφορά το θέμα, μιας και να σου πω ότι έπειτα από εκείνη τη μέρα που. Στην τηλεφωνική συνομιλία που είχαμε τότε με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλος, με τον βιοτέχνη από το Σαντάνσκι. Ένα από αυτά τα βράδια ένας πολύ στενός συγγενής της οικογένειας, με τον κωδικό Α, με το όνομα Α, έδωσε ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο κλειδί για την υπόθεση. Αποκάλυψε στο Μάκη Τριανταφυλόπουλο τη μεγάλη είδηση, λέγοντας συγκεκριμένα τα εξής. Προσπαθούμε να βρούμε το όνομα της μητέρας, γιατί μετά από τόσο καιρό το μοναδικό στοιχείο που μας έχει απομείνει είναι η ημερομηνία και ο τόπος γέννησης της Μαρίας, δηλαδή το νοσοκομείο Λαμίας στις 31 πρώτου του 2009. Όπως λοιπόν είναι φυσικό, καταφύγαμε σε γιατρό και εργαζόμενο του νοσοκομείου προκειμένου να διαβεβαιώσουμε την πληροφορία. Δηλαδή υπήρχε το κετός Βουλγάρας στις 31 Ιανουαρίου του 2009. Να πούμε ότι δεν καταφύγαμε ακριβώς εμείς. Κατέφυγε η δημοσιογραφική ομάδα της Ζούγκλας. Να πούμε όμως ότι η δημοσιογραφική ομάδα της Ζούγκλας επικοινώνησε και με τον δήμαρχο της πόλης των Λαμαίων, τον κύριο Γιώργο Κοτρονιά, ο οποίος έδειξε ενδιαφέρον και αναζήτησε αμέσως το αρχείο πιστοποιητικό γεννήσεως από μητέρα βουλγαρικής καταγωγής, που ενδεχομένως έφερε την συγκεκριμένη ημερομηνία. Αυτή τη στιγμή, Έλενα, να πάμε να δούμε το βίντεο. Πριν περάσουμε να δούμε το βίντεο, να τονίσουμε το γεγονός ότι όντως υπήρχε το κετός Βουλγάρα στις 31 του Γενάρη του 9, αλλά μας διαβεβαίωσε. Μάλλον δεν μπορούσε να μας διαβεβαιώσουν την ομάδα του Ζούγκλα αν υπήρχε το κετός ούτε μία εβδομάδα νωρίτερα, ούτε μία εβδομάδα μετά, μιας και δεν είχε καταγραφεί κάτι τέτοιο στα αρχεία του νοσοκομείου. Και έτσι ανατρέξανε στο δημοτολόγιο του Δήμου Λαμίας και μιλήσανε με τον δήμαρχο. Τώρα μπορούμε να περάσουμε να το δούμε το βίντεο. Αφορά την απόπειρα να εγγραφεί ένα νεογέννητο στο ληξιαρχείο του Δήμου μας, από φερόμενη ως μητέρα μία αθήγανη, άγαμη κατά δήλωσή της στο νοσοκομείο, η οποία προσπάθεια
απέτυχε για τους εξής λόγους. Ο υπάλληλος πρώτα απ' όλα ήλεγξε το προβλεπόμενο έγγραφο. Δηλαδή, ήλεγξε τη δήλωση γέννησης την οποία κάθε μητέρα παίρνει από το νοσοκομείο και η οποία έρχεται στις υπηρεσίες του Δήμου μέσα από την υπηρεσιακή οδό. Ακολούθως ζήτησε ταυτότητα ή διαβατήριο και τέλος ζήτησε πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης. Κάνοντας σωστά τη δουλειά του ο υπάλληλος του Δήμου μας, παρατήρησε ότι το πιστοποιητικό ανέφερε την αθήγανη αυτή η μητέρα, την ανέφερε ως έγκαμη και μάλιστα το επώνυμο που δήλωσε ως δήθεν άγαμη ήταν το επώνυμο του ανδρός της. Ο υπάλληλος λοιπόν της εξήγησε ότι για να αλλάξουν οποιαδήποτε στοιχεία από το πιστοποιητικό απαιτείται δικαστική απόφαση. Από τότε η γυναίκα αυτή δεν ξαναεμφανίστηκε και στο ληξιαρχείο του Δήμου μας η πράξη αυτή έμεινε κενή και δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Μπορεί να πήγε σε άλλο Δήμο και να εμφάνισε εκεί δύο μάρτυρες, γιατί προβλέπεται αυτό από τη διαδικασία, ότι μπορεί να δηλώσει ένα παιδί, μια γυναίκα, λέγοντας ότι το γέννησε παραδείγματος χάρη σε ένα χωράφι και με δύο μάρτυρες να το πιστοποιεί. Στο δικό μας Δήμο δεν δεχόμαστε τέτοια δήλωση με μάρτυρες και ζητάμε πάντοτε δικαστική απόφαση. Δήλωσε βουλγαρική υπηκότητα, πράγμα το οποίο συμπίπτει και με την ταυτότητα της που, την οποία εμφάνισε στο νοσοκομείο και δεν εμφανίστηκε ποτέ στο Δήμο για να ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία. Η απάντηση του Δημάρχου ήταν πραγματικά η μεγαλύτερη είδηση που θα μπορούσε να έχει στα χέρια της, να ακούσει μάλλον η δημοσιογραφική ομάδα του Ζούκλα, μιας και επιβεβαίωνε ότι στην αρμόδια υπηρεσία του Δήμου είχε όντως εμφανιστεί γυναίκα από τη Βουλγαρία με στοιχεία ταυτότητας Σάσα Ρούσεβα, του γένους Αλέκοβα από το Μπουργκάς, προκειμένου να δηλώσει τη γέννηση της κόρης της με την ημερομηνία στις 31 του Ιανουαρίου του 2009. Η πρώτη σκέψη ήταν ότι ο στενός συγγενής της τσιγκάνας μητέρας Ελευθερίας Δημοπούλου από τα Φάρσαλα δεν θα μπορούσε να γνωρίζει ποτέ ότι μία γυναίκα βουλγαρικής καταγωγής γέννησε ένα κορίτσι τη συγκεκριμένη ημερομηνία στην μαιευτική κλινική του νοσοκομείου της Λαμίας. Από εκεί και πέρα είναι πολύ φανερό και φαίνεται ότι θα παρουσιάσει πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον, εφόσον από τα στοιχεία που η δημοσιογραφική ομάδα του Ζούγκλα έχει στα χέρια της επιβεβαιώνει ότι τον ντοκετό τον είχε πραγματοποιήσει ο μαιευτήρας Θεόδωρος Χαρίτος στο νοσοκομείο της Λαμίας. Οι δικοί μας άνθρωποι, και εννοώ την ομάδα εδώ πέρα στη Ζούγκλα.gr, δεν είχαν κατορθώσει να βρούνε την καταγραφή του ντοκετού στα αρχεία της κλινικής. Έτσι, την είδηση ενδυναμώνει η ψευδής δήλωση της μητέρας στην αρμόδια υπηρεσία του Δήμου ότι ήταν άγαμη, ενώ βάσει επίσημων εγγράφων εφέρετο ως παντρεμένη με τον Βούλγαρο Ατανά Ρούσεβ του Αγγέλοβ από τον Νικολάεβο. Στο έγγραφο του Δήμου, μάλιστα, μπορεί κανείς να διαβάσει την πολύ ενδιαφέρουσα παρατήρηση ότι είναι παντρεμένη, ενώ στο νοσοκομείο δήλωσε ότι είναι άγαμη και έχει το επίθετο του συζύγου της. Περιμένουμε τη δικαστική απόφαση. Ενώ στο πάνω μέρος της ληξιαρχικής πράξης, δεν ξέρω αν είναι εύκολο, παιδιά, να δούμε λίγο και τα έγγραφα μέσα από το άρθρο. Προσοχή, είναι παντρεμένη. Πιθανόν η Σάσα Ρούσεβα δηλαδή να μην ήθελε να προσθέσει στην οικογενειακή της μερίδα ένα ακόμα παιδί, καθώς από τα επίσημα έγγραφα εμφανίζεται ως μητέρα άλλων δύο παιδιών. Ουσιαστικά, στην περίπτωση πάντως που όλα αυτά αποτελούν διαβολική σύμπτωση, μπορούμε να πούμε, ίσως Νικολέτα, με σιγουριά, ότι δεν απομένει παρά μόνο ο έλεγχος DNA από τις αρχές για να επιβεβαιωθεί ότι η Σάσα βλέπετε στα στοιχεία σας και μάλλον στις οθόνες σας τη ληξιαρχική πράξη και τη δήλωση γεννήσεως. Αυτό δηλαδή που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι το πιστοποιητικό του γάμου. Είναι το πιστοποιητικό του γάμου αυτό που βλέπετε εσείς αυτή τη στιγμή. Στο άλλο, στο ληξιαρχικό, φαίνεται πως η Σάσα Ρούσεβα έχει αποκτήσει ακόμα δύο παιδιά.
Οπότε, όπως είπαμε, απομένει μόνο να δούμε εάν μέσω της εξέτασης DNA θα φανεί ότι η Σάσα Ρούσεβα είναι και η βιολογική μητέρα της Μαρίας. Πάντως, από έρευνα που γίνεται στη Βουλγαρία, η Ρούσεβα φαίνεται να λείπει από την πατρίδα της λόγω απουσίας ενσύμων, δηλαδή από το ειδικό ηλεκτρονικό σύστημα που διαθέτει η χώρα το 2008, 2009 και το 2010. Με ένσημα επιστρέφει πάλι η Ρούσεβα πίσω στη Βουλγαρία το 2011, 2012 και 2013. Αυτό δηλαδή σημαίνει ότι σήμερα ζει και εργάζεται στη Βουλγαρία και είναι πλέον χρέος των εκεί αρχών να ανακαλύψουν και να εξετάσουν τι ακριβώς συμβαίνει και αν είναι η πραγματική της μητέρα. Και αφετέρου, ενώ όσα δήλωσαν οι δύο συλληφθέντες Ρωμά στα Φάρσαλα, με τον τρόπο δηλαδή που περιήλθε το παιδί στα χέρια τους. Αυτές ήταν οι πιο σύντομες εξελίξεις όσον αφορά την υπόθεση της. Πρόσφατες εξελίξεις όσον αφορά την υπόθεση της μικρής Μαρίας. Πάμε όμως στο πρώτο δελτίο ειδήσεων της ημέρας με την Κωνσταντίνα Παπατσάκονα και μετά στο σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και μετά επιστρέφουμε πάλι. Καλώς ήρθατε και πάλι. Παρακολουθείτε την εκπομπή Πρώτη Ανάρτηση, την εκπομπή από την διαδικτυακή τηλεόραση της Ζούγκλας. Μαζί θα λέμε την πρώτη καλημέρα του προγράμματος, την καλημέρα με τον δικό μας μοναδικό τρόπο. Είμαι η Νικόλετα Τσίκου και μαζί με την Έλενα Θεοδόρου θα βρισκόμαστε κοντά σας μέχρι και τις 11 να αναλύουμε θέματα από την ελληνική αλλά και την διεθνή επικαιρότητα. Να θυμίσουμε άλλη μια φορά, Έλενα, τους τρόπους επικοινωνίας, γιατί χαιρόμαστε πάρα πολύ να βλέπουμε μηνύματα και από εσάς και σχόλια και τα βίντεό σας φυσικά. Καλέστε μας στο 211-55-50-500 αν θέλετε να μας μιλήσετε με τον παραδοσιακό τρόπο επικοινωνίας. Μπορείτε να μας στέλνετε τα email σας στο πρώτη ανάρτηση1@gmail.com καθώς και στο facebook στο www.facebook.com/πρώτη ανάρτηση. Και πάμε, Έλενα, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, γιατί στην υπόθεση της Μαρίας, όπως είδαμε, έχει μπει και η Ίντερπολ. Εμπλακεί και η Ίντερπολ, έτσι τη σύνδρομη της Ίντερπολ για την ταυτοποίηση της μικρής Μαρίας ζήτησαν οι ελληνικές αρχές, όπως ανακοίνησε ο Διεθνής Οργανισμός Εγκληματολογικής Αστυνομίας. Χθες πάντως έγινε γνωστό με απάντηση που εστάλει από τα κεντρικά της Ίντερπολ προς την ελληνική αστυνομία ότι η μικρή Μαρία δεν συμπεριλαμβάνεται στις λίστες των παιδιών που αναζητούνται από τις διεθνείς αστυνομικές αρχές, γεγονός που σημαίνει ότι δεν έχει δηλωθεί η εξαφάνιση. Η Ίντερπολ έχει ήδη εκδώσει και την ειδοποίηση για την Μαρία, η οποία περιλαμβάνει το προφίλ του DNA και μια φωτογραφία του κοριτσιού προς όλες τις χώρες μέλη του οργανισμού με έδρα την Λιόν της Γαλλίας. Πάντως, να πούμε ότι στο τέλος του περασμένου Σαββατοκύριακου περισσότεροι από 8.000 συγγενείς εξαφανισμένων παιδιών είχαν έρθει σε επαφή με το χαμόγελο του παιδιού που ανέλαβε τη φροντίδα της μικρής Μαρίας. Πρόκειται, λέει, όπως λένε, πρόκειται συχνά για γονείς που έχουν χάσει ένα παιδί και που ελπίζουν, που αναζητούν σε μια ομοιότητα ανάμεσα στο παιδί τους και στο παιδί που βρέθηκε. Το βλέπουν σαν μια στιγμή ελπίδας, όπως εξηγεί στο γαλλικό πρακτορείο η Ντελφίν Μοραλής, η αναπληρώτηρη γενική γραμματέας της μη κυβερνητικής οργάνωσης Missing Children Europe. Πολλοί τηλεφωνούν και λένε «Μήπως είναι η κόρη μου», αλλά άλλοι μάλλον έχουν να καταθέσουν ιδέες και μαρτυρίες. «Η οικογένειά μου και εγώ είμαστε κατενθουσιασμένοι με την είδηση», δήλωσε η Βρετανίδα Κέρι Νίνταμ, η μητέρα του Μπένο, ο οποίος είχε εξαφανιστεί το 1991 στην Κόστρια ηλικία 21 μηνών. Ελπίζουμε ότι η εξαφάνιση του Μπεν θα εξεταστεί και πάλι. Από τις περιπτώσεις εξαφανίσεων παιδιών, περίπου 10 έχουν γίνει αντικείμενο περισσότερο εμπειριστατωμένων ερευνών για να προσδιοριστεί αν υπάρχει κάποια σχέση ανάμεσα στις περιπτώσεις αυτές με το κοριτσάκι που βρέθηκε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Λάρισα. Πρόκειται λοιπόν για μια σταγόνα στον ωκεανό, αν σκεφτεί κανείς ότι χιλιάδες είναι οι ενισχυτικές εξαφανίσεις που καταγράφονται κάθε χρόνο στην χώρα μας. Συνολικά 250.000 παιδιά εξαφανίζονται κάθε χρόνο στην Ευρώπη, δηλαδή ένα παιδί κάθε δύο λεπτά, ένα τραγικό, Έλληνα, ποσοστό. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, διευκρινίζει η κυρία Ντελφίν, ωστόσο σχετικοποιεί τους αριθμούς,
Αυτού υπογραμμίζοντα πω η συλλογή πληροφοριών σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι πολύ κακή. Ανάμεσα σε αυτά τα εξαφανισμένα παιδιά, η μεγάλη πλειονότητα είναι φυγάδε. Αλλά επίση παιδιά που απαγάγονται από έναν από του γονεί του στην διάρκεια δύσκολων χωρισμών. Οι πολύ ενισχυτικέ εξαφανίσει, οι οποίε είναι κατά πολύ λιγότερε, αντιπροσωπεύουν το 2% έω 5% των περιπτώσεων, δηλαδή από 5.000 έω 12.500 ανηλίκου. Ποιο είναι ουσιαστικά ο αληθινό αριθμό, αναρωτιέται ο Έρικ Μουζέν, ο πατέρα τη Αστέλη, η οποία εξαφανίστηκε το 2003 στη Γαλλία, στο νομό Σικουάνα και Μάρνη, και προσθέτει: 10.000 παιδιά αρχίζει να γίνεται μια μικρή πόλη. Σύμφωνα με τον ίδιο, αυτό που λείπει είναι μια κεντρική βάση δεδομένων για τα εξαφανισμένα παιδιά. Οι συγγενείς ενός παιδιού που εξαφανίζεται μπορούν να τηλεφωνούν στο 1160.000, ένα αριθμό που λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα σε 25 χώρες της Ευρώπης. Οι ενώσεις προστασίας των παιδιών που έχουν συνασπιστεί στην Ομοσπονδία Missing Children Europe ανταλλάσσουν πληροφορίες και μπορούν να διανέμουν ειδοποιήσεις για εξαφανισμένα παιδιά σε άλλες χώρες. Για παράδειγμα, η φωτογραφία του κοριτσιού που βρέθηκε στην Ελλάδα δημοσιοποιήθηκε από το Γαλλικό Κέντρο για την Προστασία της Παιδικής Ηλικίας. Στο Βέλγιο, η μη κυβερνητική οργάνωση Child Focus, η οποία δημιουργήθηκε από τον πατέρα ενός από τα θύματα του δολοφόνου παιδεραστή Mark Dutroux, πραγματοποιεί τακτικά εκστρατείες αφισοκόλλησης χάρη στους πολλούς εθελοντές της. Τα μηνύματα αναμεταδίδονται όλο και συχνότερα από τους ιστιότοπους κοινωνικής δικτύωσης σε ορισμένες χώρες. Τηλεοπτικές εκπομπές δίνουν το λόγο σε συγγενείς. Την περασμένη εβδομάδα, οι γονείς της Βρετανίδας Μαντλίν Μακάν, η οποία εξαφανίστηκε το 2007 στην Πορτογαλία, απίφθηναν έγκληση προς τους ενδεχόμενους αυτόπτες μάρτυρες στην διάρκεια μιας εκπομπής της γερμανικής τηλεόρασης. Κάθε περίπτωση πάντως εξαφανισμένου παιδιού ή ενηλίκου που εντοπίζεται όπως η Νατάσα Κάμπου στο 2006 στην Αυστρία ή οι γυναίκες που είχαν απαχθεί και απελευθερώθηκαν φέτος στο Κλίβελαντ είναι μια ανάσα αισιοδοξίας για τους γονείς, ορισμένοι από τους οποίους περιμένουν εδώ και χρόνια μια απάντηση στην αγωνία τους. Κάθε μια τέτοια περίπτωση ξαναδίνει ελπίδα στις οικογένειες, δικαιολογεί επίσης το γεγονός ότι συνεχίζουμε να αναζητούμε με τα παιδιά και να δίνουμε μάχη, να αγωνιζόμαστε για την αλήθεια. Εκτιμά ο Αλέν Μπουλέ, ο οποίος ίδρυσε πριν από περισσότερο από 20 χρόνια την Ένωση Γονιών Παιδιών Θυμάτων. Ο πατέρας της Εστέλ Μουζέν ελπίζει πως η έρευνα γύρω από το κοριτσάκι που βρέθηκε στην Ελλάδα θα επιτρέψει να γίνει γνωστό τι ακριβώς συνέβη και να αντιληθούν διδάγματα. Στο φως παντός, να πούμε ότι έρχονται νέα στοιχεία για την υπόθεση ακόμα ενός βρέφους, το οποίο βρέθηκε στα χέρια μιας οικογένειας Ρωμά. Σύμφωνα, η ελληνική αστυνομία έχει δώσει μια ανακοίνωση. Ναι, λένε από τις αστυνομικές αρχές της Μυτιλίνης, διερευνάται υπόθεση αρπαγής βρέφους ηλικίας 2,5 μηνών περίπου, το οποίο βρέθηκε σε ζευγάρι μεδαπών Ρωμά, οι οποίοι και συνελήφθησαν, καθώς από τα πρώτα στοιχεία προκύπτουν βάσιμες ενδείξεις πως δεν είναι οι πραγματικοί γονείς του παιδιού. Για την ίδια υπόθεση συνελήφθη ένα ακόμα άτομο, το ζευγάρι των Ρωμά ηλικίας 21 χρονών ο άνδρας και 19 χρονών η γυναίκα. Φέρεται να ανέφερε στην αστυνομία ότι το είχε πάρει το αγοράκι μαζί με τη βοήθεια της μητέρας του νεαρού από ένα άλλο ζευγάρι από την Αθήνα. Οι ίδιες πληροφορίες αναφέρουν ότι το νεαρό ζευγάρι ισχυρίστηκε στην κατάθεσή του ότι στα τέλη του Ιουλίου του 2013 είχε ταξιδεύσει στην Αθήνα προκειμένου ο άνδρας να υποβληθεί σε εξετάσεις στο Λαϊκό Νοσοκομείο. Βλέπετε και στα πλάνα σας τους συλληφθέντες Ρωμά που βρέθηκε μέσα στην οικογένειά του, στο σπίτι του, ακόμα ένα αγοράκι. Λοιπόν, εκεί η γυναίκα και η πεθερά της βρήκαν στην είσοδο του νοσοκομείου μια Ρωμά με ένα νεογέννητο στην αγκαλιά, η οποία τους είπε ότι έχει πολλά παιδιά και ότι δεν είχε τη δυνατότητα να μπορούσε να μεγαλώσει. Στο νεογέννητο. Τότε το ζευγάρι δέχτηκε να πάρει το αγοράκι από την προστασία του χωρίς να καταβάλει χρήματα για να το πάρει. Βλέπετε στα πλάνα σας εδώ πέρα τους Ρωμά, φαίνεται ότι είναι από τη Μυτιλίνη στη Λέσβο. Να ακούσουμε και λίγο, άμα είναι εύκολο. Γιατί τη συλλάβανε τώρα. Το έχουν πιάσει το παιδί, διότι ήταν η μάνα του, ήταν χωρισμένη. Ναι. Και το έχει δώσει η μάνα του στη μάνα μου να το μεγαλώσει για 3 μήνες. Δεν είχαν λεφτά, ήταν φτωχοί. Μάλιστα. Μιλήσατε με τους και έρχονται αύριο. Γιατί λέει όμως, γιατί έλεγαν ότι είναι δικό τους στο νοσοκομείο. Η μητέρα, γιατί έλεγαν ότι είναι δικό τους. Από το φόβο, από αυτή, το παιδί είναι άνεμος άκαστη. Το παιδί είναι άρρωστο. Είδαμε και μερικά πλάνα από τη Μυτιλίνη.
Λοιπόν, φαίνεται λοιπόν πως υπάρχει ένα νέο ένταλμα σύλληψης για τον Φαντομά, όπως τον αναφέρουν, τον Βασίλη Παλαιοκώστα. Λοιπόν, από την αστυνομία ανακοινώθηκε ότι διαβιβάστηκε προς εκτέλεση αρμόδιες υπηρεσίες ελληνικής αστυνομίας ένταλμα σύλληψης, το οποίο εκδόθηκε από τον ανακριτή Λιβαδιάς Βιωτίας σε βάρος του αναζητούμενου Παλαιοκώστα Βασίλη, του Λεωνίδα και της Γεωργίας, που γεωνήθηκε το 1966 ομοσχόφι των Τρικάλων. Σύμφωνα με την ελληνική αστυνομία, το ένταλμα σύλληψης αφορά στις κατηγορίες της απόπειρας ανθρωποκτονίας κατά συρροή, της παράνομης οπλοφορίας και οπλοχρησίας από κοινού, αδικήματα που έλαβαν χώρα την 6η Δευτέρου του 2011 στον οδικό άξονα Λιβαδιάς Αράχοβας κατά τη διάρκεια καταδίωξης αυτοκινήτου Audi A4 από αστυνομικές δυνάμεις. Υπονθυμίζεται ότι όταν οι δύο επιβάτες ακινητοποίησαν το παραπάνω όχημα, ο ένας από αυτούς πυροβόλησε επανειλημμένα με ανθρωποκτόνο πρόθεση κατά των αστυνομικών. Με πολεμικό τυφέκιο τύπου Καλάσνικοφ βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 23 κάλικες με αποτέλεσμα να τραυματιστεί ένας αστυνομικός. Η σχετική ποινική δικογραφία σχηματίστηκε από την Αντιτρομοκρατική Υπηρεσία και στο πλαίσιο της προανάκρισης ταυτοποιήθηκε ως ένας από τους δύο επιβάτες ο προαναφερόμενος αναζητούμενος κακοποιός. Από την αστυνομία δόθηκαν στη δημοσιότητα 7 φωτογραφίες στις οποίες απεικονίζεται το παραπάνω όχημα, καθώς και ένα άτομο που σύμφωνα με την Αντιτρομοκρατική, ο Βασίλης Παλαιοκώστας, είναι ο Βασίλης Παλαιοκώστας, ο οποίος έχει υποβληθεί σε πλαστική στο πρόσωπο. Σημειώνεται ότι τα αρμόδια Υπουργεία Προστασίας του Πολίτη και Οικονομικών έχουν επικηρύξει στον τον Βασίλη Παλαιοκώστα με το ποσό του 1.000.000 ευρώ. Πάντως είναι οι φωτογραφίες, να ξέρετε, οι οποίες βλέπετε αυτή τη στιγμή στα πλάνα σας. Η σχετική ανακοίνωση που εκδόθηκε από την ελληνική αστυνομία το Φεβρουάριο του 2011 λέει πως με σημερινή κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργών Προστασίας του Πολίτη κ. Χρήστου Παπουτσί και Οικονομικών του κ. Γιώργου Παπακοσταντίνου, των τότε μάλλον υπουργών, προκηρύχθηκε χρηματική αμοιβή 1.000.000 ευρώ σε οποιονδήποτε παράσχει στοιχεία και πληροφορίες που θα οδηγήσουν στον εντοπισμό και τη σύλληψη του καταζητούμενου Βασίλειου Παλαιοκώστα, του Λεωνίδα Ηλία και της Γεωργίας, που γεννήθηκε, όπως είπαμε, στο Μοσχόφιο Τρικάλων την 17η ημέρα του Μαΐου του 1966. Για τα πρόσωπα που θα παράσχουν πληροφορίες και νέα στοιχεία θα εξασφαλιστεί ανωνυμία έναντι κάθαρχης και οποιοδήποτε τρίτου. Λοιπόν, υπάρχουν όμως και νέα στοιχεία για τις έρευνες. Να σημειωθεί ότι ο Βασίλης Παλαιοκώστας διώκεται με ένταλμα σύλληψης από το 2011, καθώς αποτυπώματα που είχε εντοπιστεί σε παγιδευμένο δέμα που είχε εκραγεί στα χέρια του υπασπιστή του Μιχάλη Χρυσοχοίδη και Γιώργου Βασιλάκη, με αποτέλεσμα τον ακέραιο θάνατό του. Την ευθύνη για την ενέργεια τότε είχε αναλάβει μια πρωτοεμφανιζόμενη οργάνωση με την ονομασία Αθανάσιος Κλάρας. Επίσης, πηγές της Αντιτρομοκρατικής αναφέρουν ότι στο παρελθόν είχε προκύψει ότι δύο κλεμμένα αυτοκίνητα από σπίτι επιχειρηματία κατέληξαν στον Νίκο Μαζιώτη και το άλλο στον Βασίλη Παλαιοκώστα. Συγκεκριμένα, ένα αυτοκίνητο μάρκας Ρενό είχε βρεθεί καμένο σε περιοχή μεταξύ του Γαλατσίου και της Λαμπρινής μετά την εξάρθρωση της οργάνωσης Επαναστατικός Αγώνας. Είναι το δεύτερο τζιπ μάρκας Hyundai, το οποίο φέρεται να χρησιμοποιήσει το 2008 ο Παλαιοκώστας Ελυσίας στην επανομή Θεσσαλονίκης. Από την ελληνική αστυνομία διερευνάται η διασύνδεση Μαζιώτη και Παλαιοκώστα, καθώς όπως αναφέρουν οι αστυνομικές πηγές, δεν είναι τυχαίο ότι λίγες μέρες μετά τη δημοσιοποίηση φωτογραφιών του Μαζιώτη κατά τη διάρκεια ληστείας σε τράπεζα στα Μέθανα δόθηκαν στη δημοσιότητα και οι φωτογραφίες του Βασίλη Παλαιοκώστα. Έλενα, όμως να περάσουμε, να αλλάξουμε θέμα, να περάσουμε στην Ζάκυνθο, που ένας 18χρονος μαχαίρωσε έναν 16χρονο. Στην σύλληψη ενός Αλβανού προχώρησε η αστυνομία στη Ζάκυνθο με την κατηγορία της επικίνδυνης σωματικής βλάβης σε βάρος ενός συμπατριώτη του. Ο δράστης συνελήφθη το Σάββατο το μεσημέρι στη Ζάκυνθο από αστυνομικούς του τμήματος ασφαλείας Ζακύνθου. Όπως καταγγέλθηκε, ο 17χρονος Αλβανός διαπληκτίστηκε αρχικά λεκτικά με τον 16χρονο και στην συνέχεια τον τραυμάτισε με μαχαίρι στην πλάτη. Ακολούθησε άμεση κινητοποίηση των αστυνομικών με αποτέλεσμα τον εντοπισμό σε σύντομο χρονικό διάστημα του 18χρονου Αλλοδαπού. Ο 16χρονος μεταφέρθηκε στο Γενικό Νοσοκομείο της Ζακύνθου, όπου νοσηλεύεται ευτυχώς εκτός κινδύνου. Ο δράστης οδηγήθηκε στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Ζακύνθου. Τώρα πραγματικά θα αλλάξουμε θέμα. Θα πάμε λίγο να δούμε την πολιτική σκηνή του τόπου μας, όπου φαίνεται πως το τελικό κείμενο της προγραμματικής συμφωνίας μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ ανέκριναν την Τετάρτη, στη συνάντηση χθες δηλαδή, στη συνάντηση που είχε ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς και ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης Ευάγγελος Βενιζέλος.
Όπως αναφέρεται, η διακήρυξη αυτή αποτελεί συνέχεια συμπλήρωση στην επικαιροποίηση της προηγούμενης που δημοσιεύτηκε τον Ιούλιο του 2012. Σημειώνεται πως ορίζοντας διακυβέρνησης είναι πάντα η τετραετία, ενώ στο σύνολο της επιμέρους σημεία της είναι ανοιχτή για συζήτηση με άλλες κοινοβουλευτικές δυνάμεις πέρα από τα δύο κόμματα που στηρίζουν τη σημερινή κυβέρνηση. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον πάντως έχει και αναφορά στο πρόβλημα της Χρυσής Αυγής, αν και αυτή δεν κατονομάζεται. Η προστασία της δημοκρατίας και του κοινοβουλευτισμού από αυτούς που εκμεταλλεύονται την ανεκτικότητα των δημοκρατικών και δικαιοπρακτικών θεσμών για να υπονομεύσουν και να λιδωρήσουν την ίδια την κοινοβουλευτική δημοκρατία και η θεσμική αντίδραση απέναντι στον ναζισμό, τον ρατσισμό και την ξενοφοβία είναι προγραμματική αρχή της κυβέρνησης, καθήκον κάθε πολίτη. Και κοινή υποχρέωση όλων των δυνάμεων της δημοκρατικής ευθύνης. Αναφέρεται χαρακτηριστικά στο κείμενο που κάνει και άνοιγμα προς τις δυνάμεις του λεγόμενου συνταγματικού τόξου, καθώς στις δυνάμεις δημοκρατικής ευθύνης αναφέρονται όλες οι δυνάμεις που πέρα από τις διαφωνίες που μπορούν να έχουν για τη διακυβέρνηση της χώρας συμπίπτουν απολύτως στη διαφύλαξη της δημοκρατικής νομιμότητας και στον σεβασμό των δημοκρατικών θεσμών. Πάντως, αν θέλετε να διαβάσετε όλο το κείμενο, μπορείτε να μπείτε στο zoogla.gr. Στη συμφωνία Ευάγγελου έδωσαν τα χέρια. Αυτός είναι ο τίτλος του άρθρου. Έδωσαν τα χέρια Ευάγγελος Βενιζέλος και Αντώνης Σαμαράς. Λοιπόν, να πάμε σε ένα μεγάλο θέμα όμως τώρα. Σε ένα τεράστιο θέμα, θα έλεγα, σχετικά με το πόθεν έσχεση για 5 βουλευτές. Μαύρη τρύπα στις δηλώσεις πόθεν έσχεσης του 2011, 5 βουλευτών εντόπισε η αρμόδια επιτροπή της Βουλής, καλώντας τους να δώσουν εξηγήσεις εντός 15 ημερών. Σε περίπτωση που οι εξηγήσεις δεν κριθούν επαρκείς, τότε η επιτροπή θα παραπέμψει τις υποθέσεις αυτές στην εισαγγελία. Ουσιαστικά τα ποσά παρουσιάζουν αποκλείσεις σε σχέση με τα δηλωθέντα έσοδα και εισοδήματα. Οι 5 υπόχρεοι εμφανίζουν αποκλείσεις χιλιάδων ευρώ, σύμφωνα με πληροφορίες της δημοσιογραφικής ομάδας και της ηλεκτρονικής εφημερίδας zoogla.gr. Πρόκειται για τους Άρη Σταθάκη της Νέας Δημοκρατίας, 120.000 ευρώ. Τον Γιώργο Καρατζαφέρη, τον πρόεδρο του ΛΑΟΣ, 32.000 ευρώ. Τον Γιώργο Αναγνωστόπουλο της Νέας Δημοκρατίας, 44.000 ευρώ. Τον Ηλία Καλλιόρα της Νέας Δημοκρατίας, 55.000 ευρώ. Και τον Γιάννη Σκουλά του Πασόκ, 81.000 ευρώ. Να σου πω, Έλληνα, πως το Ζούγκλα, τηλεόραση της Ζούγκλας, επικοινώνησε με τον πρώην βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άρη Σταθάκη, ο οποίος δήλωσε ότι δεν υφίσταται κανένα φορολογικό κενό στο πόθεν έσχεση του, καθώς τα χρήματα αυτά προέρχονται από πώληση τριών οικοπαίδων στην Κηφισιά και είναι δηλωμένα στην φορολογική του δήλωση. Έχω μια απορία όμως. Τρία οικόπεδα 120.000 ευρώ και στην Κηφισιά. Πάμε παρακάτω. Ξεπουλάνε σε τιμή, πώς λέγεται, σε μισοτιμή. Σε μισοτιμή, έτσι ακριβώς. Σε κόστος, σε τιμή κόστος. Λοιπόν, στη δήλωσή του 2011 αναφέρω ότι η σύζυγός μου πούλησε τρία μεγάλα οικόπεδα. Και μεγάλα οικόπεδα. Στην Κηφισιά τα χρήματα φορολογήθηκαν και μπήκαν στη δήλωση. Ένα ποσό όμως από αυτά, παρόλο που είχε μπει στη δήλωση, δεν είχε μπει στο πόθεν έσχεσης. Μου είπαν λοιπόν από τη Βουλή ότι δεν υπάρχει πρόβλημα και ότι έπρεπε να τους πάω ένα χαρτί και να τους πω τα λεφτά. Αυτά τα είχα από προηγούμενα εισοδήματα. Είχα επικοινωνήσει και με τον κύριο Καλατζή, τον πρόεδρο της Επιτροπής Πόθεν Έσχεσης, ο οποίος μου είπε ότι εφόσον τα χρήματα υπάρχουν στη δήλωση, δεν υπάρχει πρόβλημα, ανέφερε χαρακτηριστικά. Τέτοιες ευκαιρίες γιατί να μην τις ξέρουμε αγοράσουμε. Άμα ήταν 3 κόπεδα 120.000 ευρώ, εγώ θα είχα πάρει ιδανικά να πάω να τα αγοράσω. Και τα τρία. Εσύ πας για... Ή κάνουμε ή δεν κάνουμε. Να σου πω κάτι, τώρα πέρα από την πλάκα, έτσι. Έκανε ο άνθρωπος μία δήλωση. Αλλά όταν λέμε όμως ότι υπάρχει ένα κενό, ας πούμε, 120.000 ευρώ και δηλώνεις ότι έχεις πουλήσει τα τρία οικόπεδά σου, υποθέτω ότι το πιο φθηνό οικόπεδο αυτή τη στιγμή σε καιρούς κρίσης είναι 60.000 ευρώ, 50. Δεν ξέρω, σε αυτό δεν μπορώ πραγματικά να εκφέρω άποψη, γιατί δεν ξέρω καθόλου πόσο κυμαίνονται αυτές τις τιμές. Και μιλάμε όμως για την Κηφισιά. Θέλω να πάμε, Έλενα, στους Ράμπο τους ΔΟΕ. Όπως τους αναφέρουν, μια ειδική ομάδα η οποία θα αναλάβει να ξεκαθαρίσει το τοπίο με όλες τις λίστες Λαγκάρτ, Λουξεμβούργου και άλλες φυσικά, που τελούν σε εκκρεμότητα ως προς την διεύρυνσή τους, θα σχηματίσει το Υπουργείο Οικονομικών. Σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες, η ομάδα αυτή θα στελεχωθεί με υπαλλήλους του Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος και στόχος είναι ως το τέλος του χρόνου
να έχει ολοκληρωθεί το στάδιο της διερεύνησης προκειμένου να αποδοθούν ευθύνες και παράλληλα να αρχίσουν να εισπράττονται τα προβλεπόμενα πρόστιμα. Οι πρώτες πληροφορίες πάντως αναφέρουν ότι η συγκεκριμένη ομάδα κρούσης θα απαρτίζεται από 10 άτομα και θα έχει ως επικεφαλής της ανώτερο στέλεχος του σώματος. Η ίδια ομάδα θα ασχοληθεί ακόμη και με τη διερεύνηση της λίστας που αφορά στα σκάφη που είναι λιμενισμένα στην Ολλανδία, αλλά ανήκουν σε Έλληνες οι οποίοι έχουν ξεχάσει να τα δηλώσουν. Λοιπόν, αυτό κι αν είναι έτσι, λίγο περίεργο σαν θέμα, μιας και υψηλότατο πρόστιμο επέβαλε το ΣΔΟΕ Κρήτης στη Μονή Αγίου Γεωργίου Επανοσύφη για υπόθεση έκδοσης πλαστών τιμολογίων. Οι ελεκτές του ΣΔΟΕ ολοκλήρωσαν πριν από λίγες μέρες τον έλεγχο στα βιβλία της Μονής Επανοσύφη και τελικά επέβαλε πρόστιμο 458.100 ευρώ. Μιλάμε για ένα τεράστιο ποσό, έτσι. Καθώς θεώρησαν πως η Μονή όχι μόνο δεν εξαπατήθηκε, όπως εγγράφως υποστήριξαν οι υπεύθυνοι της στο υπόμνημα, αλλά δεν αποδεικνύεται ότι δεν είναι παντελώς αμέτωχη στην όλη υπόθεση. Σύμφωνα πάντως με πληροφορίες του Κρέτα Live, είναι καταιγιστικό για τους υπεύθυνους της Μονής, καθώς διαπιστώνει πως η φερόμενη ως εκδότης των τιμολογίων λειτουργούσε ουσιαστικά ως αχυράνθρωπος, αφού ο έλεγχος εξακρίβωσε πως το επίμαχο διάστημα που εξέδωσε συγκεκριμένα τιμολόγια, η συγκεκριμένη ήταν συναλλακτικά ανύπαρκτη. Όπως αναφέρει το πόρισμα, σκοπός της έκδοσης των φορολογικών στοιχείων ήταν να χρησιμοποιηθούν από την Μονή για την ίσπραξη επιχορήγησης. Το επενδυτικό στοιχείο ήταν συνολικής δαπάνης, Έλενα, 1.700.000 ευρώ και από την επιστροφή του ΦΠΑ, αλλά τελικώς μπλοκαρίστηκε μετά από τον έλεγχο που διενήργησε το ΣΔΟΕ. Ήδη ο φάκελος έφυγε από το ΣΔΟΕ με προορισμό την Β' εφορία Ηρακλείου, από όπου θα κινηθεί και η διαδικασία ίσπραξης του προστίμου. Να πάμε να αλλάξουμε θέμα, γιατί μιλάμε και για... Να πάμε σε ένα θέμα που φαίνεται πως καίει αρκετά και θα κάψει αρκετά, εάν υπάρχουν λεφτά. Και μιλάμε για το επίδομα θέρμανσης. Η ειδική εφαρμογή για την υποβολή των αιτήσεων χορήγησης του επιδόματος θέρμανσης από τους φορολογούμενους αναμένεται να ενεργοποιηθεί από το Υπουργείο Οικονομικών την επόμενη εβδομάδα. Πρόκειται για την εφαρμογή του TaxisNet, μέσω της οποίας οι φορολογούμενοι δικαιούχοι του επιδόματος θέρμανσης θα υποβάλουν τις αιτήσεις με τα στοιχεία τους προκειμένου να τους καταβληθεί η προκαταβολή του 25% και στη συνέχεια ολόκληρο το ποσό. Σημειώνεται ότι με βάση την απόφαση του Υπουργείου η καταβολή του επιδόματος θα γίνεται το πολύ σε 20 μέρες από την υποβολή της αίτησης. Υπάρχει όμως και μια έρευνα σχετικά με το πετρέλαιο, μια έρευνα η οποία δείχνει ότι μειωμένη κατά 50% η χρήση του πετρελαίου θέρμανσης για το έτος 2012. Μειωμένα λοιπόν κατά 50% ήταν τα νοικοκυριά που χρησιμοποίησαν πετρέλαιο θέρμανσης το 2012 σε σχέση με το 2011. Σύμφωνα με το δεύτερο μέρος της έρευνας, της Public Eyes, να δεν κάνω λάθος, Έλενα. Public Eyes. Έτσι, για λογαριασμό του WWF Ελλάς. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία της έρευνας, το 2011 το 70% των οικοκυριών χρησιμοποίησε πετρέλαιο ως βασική πηγή θέρμανσης, ενώ τον περσινό χειμώνα το ποσοστό αυτό διαμορφώθηκε στο 35%. Ειδικότερα λοιπόν, το 2012 οι Έλληνες επέλεξαν τα εξής για τη θέρμανσή τους. 35% πετρέλαιο, 21% φυσικό αέριο, 16% κλιματιστικό, 16% σώματα με ηλεκτρισμό και εκεί είμαι και εγώ Έλληνας το περσινό χειμώνα και 9% στις ξυλόσομπες. Είναι αξιοσημείωτο ότι ενώ παλαιότερα μόλις το 4% των πολιτών χρησιμοποιούσε το κλιματιστικό ως βασικό μέσο θέρμανσης, πέρυσι το ποσοστό αυτό εκτινάχθηκε στο 16%. Επιπλέον, πιο παλιά μόλις το 2% των σπιτιών έκαιγε ξύλα σε τζάκι ή και ξυλόσωπα, ωστόσο το περασμένο χειμώνα σκαρφάλωσε στο 9%. Σε πολλοί κόσμο έχει δημιουργηθεί η εντύπωση πως το πρόβλημα της θαλομύθλης παρουσιάστηκε εξαιτίας της μαζικής χρήσης τζακιού και ξυλόσωπας. Όμως το ποσοστό ήταν σχετικά μικρό. Αν λοιπόν ένα τόσο μικρό ποσοστό ήταν ικανό να επιφέρει τόσο μεγάλα προβλήματα, σκεφτείτε τι έχει να συμβεί αν η χρήση τζακιών προτιμηθεί φέτος από ακόμη περισσότερα νοικοκυριά, ανέφερε ο Αχιλλέας Πληθάρας, ο υπεύθυνος του προγράμματος Καλύτερη Ζωή. Το WWF Ελλάς θεωρεί ότι ένα από τα βασικά προβλήματα που αναδείχθηκαν από την περσινή περιπέτεια είναι η έλλειψη σωστής και καταρτισμένης ενημέρωσης, αφενός για την επιλογή κατάλληλου συστήματος θέρμανσης και αφετέρου για τον περιορισμό των αναγκών θέρμανσης με απλούς τρόπους εξοικονόμησης.
η έλλειψη γνώσης, όπως επισημαίνεται, οδήγησε σε πανικό και ανορθολογικές επιλογές. Ξέρεις τι, Έλενα, όμως, ότι ούτε το τζάκι δεν σε συμφέρει. Αν σκεφτείς ότι πρέπει να αγοράσεις τα ξύλα, γιατί αναγκαστικά θα τα αγοράσεις αυτή τη στιγμή που δεν επιτρέπεται να κόβεις τα ξύλα, και επίσης ότι θα χρειαστείς στο τέλος του χειμώνα να βάψεις το σπίτι γιατί θα έχει γίνει κατάμαυρο. Μου είπανε πέρσι ότι μια πιο καλή μέθοδος, δεν ξέρω τι διορθώστε με, είναι τα πέλετ. Πέλετ. Είναι πανάκριβο το μηχάνημα, αν δεν κάνω λάθος. Ο καυστήρας. Αλλά είναι πολύ φθηνό. Πέλετ. Είναι πολύ φθηνό, όμως λέει το. Το λίπασμα, ναι, το πριονίδι, αλλά είναι πολύ ακριβό το μηχάνημα. Εντάξει, μια φορά το παίρνεις όμως. Φαντάζομαι κάνεις απόσβεση. Και από ό,τι μου είχε πει αυτός ο μηχανικός μου, το είχε πει, κάνεις και πολύ γρήγορα απόσβεση. Τέλος πάντων, λοιπόν, να περάσουμε στο άλλο θέμα, στο οποίο παρέμβαση η Νικολέτα φαίνεται πως έκανε ο. Έγινε και τον περιορισμό των πρόωρων συντάξεων. Ναι, Έλενα, παρέμβαση σχετικά με τον περιορισμό των πρόωρων συντάξεων ετοιμάζεται να εφαρμόσει η κυβέρνηση. Η ρύθμιση αφορά τις ηλικίες κάτω των 65 ετών και ειδικότερα σε μητέρες ανηλίκων τέκνων, εργαζόμενες στον ιδιωτικό τομέα, οι οποίες συνταξιδοτούνται σήμερα με μειωμένη σύνταξη στα 55 και πλήρη σύνταξη στα 60 έτη, εφόσον είχαν συμπληρώσει 5.500 ημέρες εργασίας μέχρι τις 31 του Δεκεμβρίου 2012. Σε μητέρες λοιπόν ανήλικων τέκνων εργαζόμενες στο δημόσιο τομέα, οι οποίες διορίστηκαν στο δημόσιο στο διάστημα 1983 με τον 1992 και βγαίνουν σε πλήρη σύνταξη σε ηλικία 50 ετών με ανήλικο παιδί, εφόσον έχουν συμπληρώσει 20 έτη ασφάλισης έως το 2010. Όσες λοιπόν ασφαλίστηκαν πριν από το 1983 συνταξιοδοτούνται στα 50 με διατάξεις ανηλίκων τέκνων, εφόσον στα 17,5 έτη της υπηρεσίας τους είχαν ανήλικο παιδί, ενώ έχουν τη δυνατότητα να αποχωρήσουν χωρίς όρια ηλικίας με 24,5 έτη συνολικής υπηρεσίας στο δημόσιο, εφόσον πληρώνονται οι προϋποθέσεις. Αν δεν συμπληρώνονται οι προϋποθέσεις, τότε απαιτούνται 25 έτη ασφάλισης για σύνταξη με ανήλικο παιδί το 2011 και το 2012, σε ηλικίες 52 και 55 ετών. Σε εργαζόμενους σε βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα που σήμερα θεμελιώνουν δικαίωμα συνταξιοδότησης πριν τα 60 έτη, εφόσον έχουν 10.500 ημέρες ασφάλισης, εκ των οποίων οι 7.500 στο καθεστώς των βαρέων, σε ασφαλισμένους που ασφαλίστηκαν για πρώτη φορά στο δημόσιο και στα ειδικά ταμεία μέχρι το τέλος 1982, οι οποίοι αποχωρούν με 35 ετία ανεξαρτήτου ορίου ηλικίας. Σημειώνεται πως οι ασφαλισμένοι από το 1983 έως και το 1992 που θεμελίωσαν δικαίωμα μέχρι το τέλος του 2010 βγαίνουν σήμερα στη σύνταξη στα 58. Για όσους θεμελίωσαν δικαίωμα το 2011 απαιτούνται 36 έτη και για όσους θεμελίωσαν δικαίωμα το 2012 τα 37 έτη. Σε ασφαλισμένους που ασφαλίστηκαν στο ΙΚΑ μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 1992, σήμερα οι εν λόγω ασφαλισμένοι συνταξιδοτούνται με τη συμπλήρωση 35 ετία στα 58 έτη υπό την προϋπόθεση ότι θεμελίωσαν το δικαίωμα μέχρι το τέλος του 10. Για όσους θεμελίωσαν το 11 απαιτούνται 36 έτη, ενώ όσους θεμελίωσαν το δικαίωμα το 12 βγαίνουν σε σύνταξη στο 59ο έτος με την προϋπόθεση ότι έχουν 37 έτη ασφάλισης. Πάντως, την ίδια στιγμή που ακούμε για περικοπές και για μειώσεις συντάξεων, το Πασόκ φαίνεται πως βγαίνει και τις διαψεύδει. Ναι, Ελένα, αποκλείει λοιπόν το Πασόκ ενδεχόμενο αύξησης των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης και μείωσης των συντάξεων, τονίζοντας ότι οι σχετικές διαρροές στον τύπο δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δημιουργούν μάλιστα εύλογες απορίες για τη σκοπιμότητά τους όταν ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης και πρόεδρος του Πασόκ, κύριος Ευάγγελος Βενιζέλος, καθώς και ο πρωθυπουργός κύριος Αντώνης Σαμαράς, έχουν κάνει δηλώσεις περί του αντιθέτου, τονίζεται στη σχετική ανακοίνωση του κινήματος. Υπενθυμίζεται ότι την Δευτέρα ο Υπουργός Οικονομικών κ. Γιάννης Τουρνάρας προανήγγειλε στοχευμένες παρεμβάσεις στο ασφαλιστικό σύστημα μέσω της κατάργησης κοστοβόρων εξαιρέσεων. Σχολιάζοντας πάντα στα σενάρια που πυροδότησε αναφορά του Υπουργείου Οικονομικών, ο κύριος Βενιζέλος έκανε λόγο για φήμες, σενάρια, απειλητικές πληροφορίες που αναστατώνουν τον κόσμο και δεν τον αφήνουν να ησυχάσει, ξεκαθαρίζοντας παράλληλα πως ο ίδιος και ο κύριος Σαμαράς καθορίζουν την πολιτική της κυβέρνησης. Παράγοντες του Υπουργείου Οικονομικών διαβεβαίωσαν πάντως χθες πως καμία παρέμβαση δεν πρόκειται να γίνει στις κύριες συντάξεις και ότι η κυβέρνηση επεξεργάζεται παρεμβάσεις μόνο για το καθεστώς των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, το οποίο αποκλίνει από τις γενικές διατάξεις. Λοιπόν, αυτά ήταν όσον αφορά κάποια θέματα οικονομικά. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε λίγο να συζητήσουμε για το νέο χαράτσι στα ακίνητα. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα.
ο πιο γνωστός άγνωστος μη. Καθημερινά στην τηλεόραση της Ζούγκλας. 1 με 2 το μεσημέρι. Με την υπογραφή του Μάκη Τριανταφυλλόπουλου. Έχεις κάμερα, έχεις κινητό, έχεις υπολογιστή, έχεις ιδέες. Κάνε τις ιδέες σου, τη ζωή σου, τη ζωή γύρω σου, ταινία, ντοκιμαντέρ, κωμωδία ή δράμα. Ψάξε, κατάγραψε, αποκάλυψε, εκφράσου. Μίλησε για όλους και για όλα, χωρίς λογοκρισία. Για την πολιτική, τον πολιτισμό, τις αγωνίες και τους προβληματισμούς σου. Για τον έρωτα, την ομορφιά και τις σχέσεις των ανθρώπων. Για τα στραβά και ανάποδα. Κάνω σινεμά στο δικό σας κανάλι. Κάντε τη δική σας ταινία. Σώμα σας. Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπο υπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα, μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλή γραμμή εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Σας ημέρα, παρακολουθείτε την πρώτη ανάρτηση. Επιστρέψαμε από το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Είμαι η Έλενα Θεοδόρου και καλωσορίζουμε μαζί την Κυριακή Τσανικίδη. Καλημέρα, Κυριακή. Καλημέρα, Έλενα. Όπως είπαμε, λόγω των διαφόρων εξελίξεων στην πολιτική οικονομική σκηνή της χώρας μας, φαίνεται λοιπόν, Κυριακή, πως έρχεται νέο χαράτσι για τα ακίνητα. Έτσι λοιπόν, σε διαβούλευση τέθηκε ο νέος φόρος ακινήτων που θα ισχύει από την 1η του 2014 σε αντικατάσταση του έκτακτου τέλους ακινήτων και του φόρου. Και του φόρου. Λοιπόν, αν και ο νέος φόρος ακινήτων είναι μεσοσταθμικά μειωμένος κατά 16% σε σχέση με τον προηγούμενο φόρο, όπως διατείνεται στο Υπουργείο Οικονομικών, επί της ουσίας ελάχιστοι θα είναι οι φορολογούμενοι που δεν θα βάλουν το χέρι στην τσέπη. Δεν πρόκειται για φόρο περιουσίας, αλλά για φόρο που επιβάλλεται ανακίνητο και αντικαθιστά τον ΦΑΠ, βοηθά την φορολογική διοίκηση, καθώς ξέρει ακριβώς το φόρο που θα εισπράξει, σε αντίθεση με το φόρο. Με το φόρο που θα εισπράξει, φόρο περιουσίας, που θα αλλάζει ανάλογα με το ιδιοκτησιακό καθεστώς και επιβάλλεται ανεξαρτήτως του είδους του προσώπου, είτε είναι φυσικό, είτε είναι νομικό, είτε είναι νομική οντότητα, τονίζουν οι νομοθέτες. Για τους αγρότες, όπου για πρώτη φορά πληρώνουν, προκύπτει ένα ελάχιστο κόστος. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 90% των αγροτομαχίων βρίσκεται μέσα στις τρεις πρώτες ζώνες, όπου η τιμή διαμορφώνεται στα 1,5 έως 2,25 ευρώ αναστρέμα. Φόρος θα καταβάλλεται και στους ιδιοκτήτες μαντριών.
Αντίθετα, απαλλάσσονται από το φόρο ή πληρώνουν με μεγάλη έκπτωση οι οικονομικά ασθενέστερες τάξεις, συγκεκριμένες ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, άνεργοι, άτομα με αναπηρία, πολύτεκνοι και φτωχά νοικοκυριά με οικονομική αδυναμία, είτε εξαιρούνται είτε έχουν πολύ σημαντικές ελαφρύνσεις. Να πούμε πως παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή στα πλάνα σας και τις τιμές αναζώνη. Και πάμε λίγο να δούμε ποιος είναι ο φόρος για τα κτίρια. Ο φόρος επιβάλλεται επί της επιφάνειας του κτίσματος ανά τετραγωνικό μέτρο. Ο βασικός φόρος κυμαίνεται από 2,3 ανά τετραγωνικό μέτρο και από 17 ανά τετραγωνικό. 17 ευρώ ανά τετραγωνικό καθορίζεται από την τρέχουσα τιμή ζώνης του κτίσματος. Ορίζονται και κατά τη στοιχεία 20 φορολογικές ζώνες, αυτές που είπαμε πως βλέπετε κιόλας, και στη συνέχεια διαμορφώνεται αναλόγως των χαρακτηριστικών του κτίσματος, παλαιότητα, όροφος, αριθμός προσώπησεων, βοηθητική χώρη. Η ειδική πρόνοια λαμβάνεται για τα κτίρια ειδικών χρήσεων, παραδείγματος χάρη βιομηχανικά κτίρια, αγροτικές αποθήκες κτλ., καθώς και για ειδικές συνθήκες, όπως τα ημιτελή κτίσματα. Πάμε όμως και στο φόρο επί των γηπέδων εντός σχεδίου πόλης, οικόπεδα. Ο φόρος επιβάλλεται επί της επιφάνειας του γηπέδου ανά τετραγωνικό μέτρο αναλόγως της μοναδιαίας αξίας του και κυμαίνεται από 0,02 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο έως 30 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο. Εφόσον στα οικόπεδα βρίσκεται κτίσμα, τότε φορολογείται η επιφάνεια του που υπολείπεται από τη χρήση του συντελεστή αξιοποίησης του οικοπαίδου. Στην περίπτωση αυτή, επίσης, το μέρος του οικοπαίδου που φορολογείται, ο φόρος μειώνεται κατά 25%. Η ειδική μεταχείριση προβλέπεται για τα οικόπεδα που η χρήση τους είναι περιοριστικά καθορισμένη. Να πάμε και στον φόρο επί των γηπέδων εκτός σχεδίου πόλης. Ο βασικός φόρος ανέρχεται σε 0,15 λεπτά του ευρώ και στη συνέχεια διαμορφώνεται αναλόγως της αρχικής βασικής αξίας του, καθώς και μία σειρά άλλων παραγόντων, όπως το είδος χρήσης του γηπέδου, η απόστασή του από τη θάλασσα και η πρόσωψή του στο δικό δίκτυο. Η ύπαρξη κατοικίας εντός του γηπέδου, η οποία δεν είναι μοναδική για την οικογένεια, αποδηλώνει διαφορετική χρήση του γηπέδου και ως εκ τούτου η φορολογική επιβάρυνση του γηπέδου αυξάνεται. Η ειδική πρόνοια έχει ληφθεί για την μη υπέρμετρη φορολογική επιβάρυνση των μεγάλων στρεμάτων αγροτικών καλλιεργειών πάνω από 130 στρέμματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιες είναι οι ομάδες αυτές οι οποίες φορολογούνται για πρώτη φορά και πραγματικά, κύριε, και αυτό είναι που παρουσιάζει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, για πρώτη φορά φορολογούνται τα κόμματα. Ωραία ήταν. Συνδικαλιστικές οργανώσεις, κτίρια νοσοκομείων που αξιοποιούνται εμπορικά, ακίνητα και εκτάσεις επιταγμένες από το στρατό, η Τράπεζα της Ελλάδος και οι ανώνυμες εταιρείες του δημοσίου. Ποιοι είναι όμως αυτοί που απαλλάσσονται? Οι απαλλάσσονται λοιπόν ευπαθείς ομάδες, 50% έκπτωση στο φόρο για νοικοκυριά με χαμηλό εισόδημα, 100% απαλλαγή για νοικοκυριά με χαμηλό εισόδημα και 3 ή περισσότερα παιδιά, νομικά πρόσωπα, αναβολή της πληρωμής του φόρου αν έχει χαμηλό τζίρο, δηλαδή όταν ο τζίρος δεν υπερβαίνει το δεκαπλάσιο του φόρου, αναβολή της πληρωμής του φόρου αν έχει υποστεί 30% μείωση σε σχέση με το προηγούμενο έτος. Αυτό λοιπόν ήταν το νέο χαράτσι για τα ακίνητα. Βοσκότοποι. τα πάντα εδώ πέρα βλέπουμε, μας έχουν λίγο τρελάνει. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε.
Επιστρέψαμε από αυτό το πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και πάμε λίγο να δούμε γιατί ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης φαίνεται πως ζητά διατήρηση της αναστολής των πληστηριασμών για 3 χρόνια. Έτσι, την ανάγκη τριετούς παράτασης της αναστολής πληστηριασμών υπογράμμισε ο πρόεδρος της ΔΜΑΡ Φώτης Κουβέλης μετά από συνάντηση που είχε με το Προεδρείο της ΕΚΠΙΖΟ. Όπως είπε, η πρόταση όσο και η κοινωνική διεκδίκηση για παράτηση αναστολής των πληστηριασμών είναι απόλυτα ορθή. Ταυτοχρόνως πρόσθεσε, είναι και αναγκαία η υιοθέτηση αυτής της πρότασης με το δεδομένο ότι η κοινωνία βρίσκεται σε τραγική κατάσταση, χυμάζεται αδυνατή να εξυπηρετήσει δάνεια τα οποία έχει συνάψει με τις τράπεζες. Σύμφωνα μάλιστα με τον κύριο Κουβέλη, πέραν της παράτασης της αναστολής πληστηριασμών, πρέπει να υπάρξει ένας νέος διακανονισμός προκειμένου να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν από τους χυμαζόμενους Έλληνες πολίτες τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια. Σε μια οικονομική πραγματικότητα η οποία είναι δυσβάσταχτη για την μεγάλη πλειονότητα του ελληνικού λαού, είναι στοιχειώδης πράξη προστασίας του πολίτη να διατηρηθεί αναστολή των πληστηριασμών τουλάχιστον για άλλα 3 χρόνια και να δοθεί η δυνατότητα από τις τράπεζες να εξυπηρετηθούν με νέους διακανονισμούς τα δάνεια οι Έλληνες πολίτες, κατέληξε ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης. Ωραία. Αφού ωραία. Λοιπόν, ακούσαμε για πληστηριασμός, ακούσαμε για χαράτσια, βασικά αυτό ακούμε εδώ και χρόνια. Νομίζω ότι είναι μια αγαπημένη λέξη της χώρας μας τα τελευταία χρόνια, όπου και να ακούσεις όλο αυτό συζητάνε χαράτσια, χαράτσια, χαράτσια. Λοιπόν, συνέδριο για επιστροφή πολιτιστικό θησαυρό. Με το βλέμμα λοιπόν, Έλενα. Το βλέμμα στραμμένο εκεί. Με το βλέμμα λοιπόν στραμμένο στο πάγιο αίτημα της Ελλάδας για την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενών από το Βρετανικό Μουσείο, το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού διοργανώνει το 3ο Διεθνές Συνέδριο για τον επαναπατρισμό πολιτιστικών αγαθών στις χώρες προέλευσής τους και για την παρεμπόδιση της παράνομης διακίνησης πολιτιστικών αγαθών. Το συνέδριο πραγματοποιείται στην Αθήνα και στην Αρχαία Ολυμπία από χθες έως τις 26 του μήνα. Η εναρκτήρια τελετή έλαβε χώρα χθες στις 6 στο Μουσείο της Ακρόπολης. Από αύριο και ως, από σήμερα μάλλον, και ως το Σάββατο οι εργασίες του συνεδρίου θα φιλοξενηθούν στο συνεδριακό κέντρο ΣΠΑΠ στην Αρχαία Ολυμπία. Καιρός ήταν να γίνει κάποιο συνέδριο για να επιστραφούν. Γενικώς όλοι οι θησαυροί της Ελλάδας, το έχουμε ξαναπεί και χθες το συζητήσαμε κάποια στιγμή όταν είδαμε το απόσπασμα με τη Μελίνα Μερκούρη, η οποία ήταν μια γυναίκα η οποία έχει πραγματικά πολεμήσει για να επιστραφούν, όπως είπαμε και χθες, τα Ελλήνια Μάρμαρα πίσω στη χώρα που ανήκουν, έτσι ακριβώς. Και βλέπω, ξέρεις, μ' αρέσει να κοιτάω στο πλάι και να κάνω σκονάκια με τα θέματά σου. Γιατί είχα ένα άγχος. Λέω σήμερα τι θα μας πεις πάλι για τους άντρες, τι τους αρέσει σήμερα. Ευτυχώς είδα ότι δεν έχεις βάλει τέτοια θέματα. Ναι, ακόμα δεν έχω βάλει τέτοια θέματα. Και τέτοια θέματα σου είπα, δεν χρειάζεται για να ξαναβάλεις. Λοιπόν, φθηνά βιβλία. Ναι, φθηνά βιβλία λοιπόν, σε τιμές κατά 70% χαμηλότερες των ονομαστικών του τιμών, υπόσχεται ο Σύνδεσμος Εκδοτών Βόρειας Ελλάδας για το χρονικό διάστημα από τις 25 Οκτωβρίου μέχρι τις 13 Νοεμβρίου. Τότε θα πραγματοποιηθεί το δεύτερο παζάρι βιβλίου στη Θεσσαλονίκη, στο χώρο μπροστά από την κεντρική πύλη της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, απέναντι από τη Χριστιανική Αδελφότητα Νέων της Θεσσαλονίκης. Στο συγκεκριμένο χώρο θα τοποθετηθούν τέντες που θα καλύπτουν μια έκταση 1.000 τετραγωνικών μέτρων, όπου θα φιλοξενηθούν 10.000 τίτλοι βιβλίων από 150 εκδότες. Σύμφωνα μάλιστα με στοιχεία του Συνδέσμου Εκδοτών Βόρειας Ελλάδας, είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό το γεγονός ότι στο περσινό παζάρι το 85-90% των επισκεπτών ήταν νέοι άνθρωποι. Είχε γίνει και στην Αθήνα κάτι παρόμοιο. Ήταν τα βιβλία με ένα ευρώ. Ένα με ένα, κάτι κάπως έτσι ήταν στο Γκάζι. Στον πολυχώρο, στον Γκάζι. Μάλιστα. Ωραίο πάντως αυτό, γιατί με τα βιβλία. Ναι, βέβαια, εννοείται. Θα είναι ευκαιρία για όσους, ας πούμε, έχουν κάποια. Δεν είναι καλά τα οικονομικά τους, να πάνε να αγοράσουν ένα βιβλίο. Και είναι καλό, είχε γίνει, το είχαμε ξαναπεί και στην αρχή, δεν ξέρω αν θυμάστε, που είναι κάποιοι δήμοι στην Αθήνα οι οποίοι έχουν κάνει τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και είχαν βάλει μία
βιβλιοθήκη μέσα σε κάποια σημείο του Δήμου, σαν πλατεία, όπου μπορούσε εσύ παραδείγματος χάρη να φέρεις ένα βιβλίο δικό σου, να έρθω να το πάρω και να αφήσω ένα άλλο. Το αποτέλεσμα, βέβαια, ξέρεις, ήταν πραγματικά ολέθρια καταστροφή. Ναι. Δεν αφήσαν τίποτα. Έμεινε μόνο η βιβλιοθήκη. Ναι. Λοιπόν. Αυτό δεν ήταν θετικό τελικά. Αν δεν έχετε λεφτά να πάτε στις διακοπές, στείλτε τα κουκλάκια σας. Λοιπόν, τώρα σοβαρά, στείλουμε διακοπές τα κουκλάκια ναι, μας. Ναι, και όμως θα τους βρείτε και στο Facebook, θα σας πω. Διαπιστώνετε ότι λοιπόν τα λούτρινά σα ζωάκια και τα πάνινα κουκλάκια σας μοιάζουν κουρασμένα. Μήπως είναι καιρός για λίγο παραθερισμό. Λοιπόν, ταξιδιωτική εταιρεία σας δίνει τη δυνατότητα να τα στείλετε σε μαγευτικά ταξίδια σε διάφορα εξωτικά μέρη με κόστος μεταξύ 20 και 55 δολαρίων, δηλαδή 15 ευρώ έως 37 ευρώ. Στην αρχή μπορεί να φαίνεται γελίο αυτό, αλλά ωστόσο υπάρχουν αρκετοί πρόθυμοι να πληρώσουν χρήματα για να στείλουν ένα άψυχο αντικείμενο σε διακοπές. Αλλά εάν ακούσετε την εξήγηση της ιαπωνικής Unagi Travel για τα ταξίδια, φαίνεται να υπάρχει κάποια λογική πίσω από τον παραλογισμό. Οι ιδιοκτήτες τους λένε ότι νιώθουν τα κουκλάκια τόσο κοντά τους που όταν βλέπουν τα πάνινα και χνουδωτά παιχνίδια να παραθυρίζουν σε πολυτελή θέρετρα, αισθάνονται σαν να ταξιδεύουν και αυτοί. Κάποια μέρα θέλω να δω και να περπατήσω στα αξιοθέατα που είδα μέσα από τα μάτια των ταξιδιών που έκανε το κουκλάκι μου. Δήλωσε χαρακτηριστικά μια γυναίκα που δεν κατανομάζεται στην ιαπωνική εφημερίδα, Yomiuri Shimbun. Υπάρχει 51 ετών κυρία. Φέρεται να μην είναι σε θέση να ταξιδεύει πολύ λόγω μιας ασθένειας που τη δυσκολεύει να περπατήσει. Αν θέλετε όμως εσείς να στείλετε για ταξίδι το Google σας, δοκιμάστε να επικοινωνήσετε μαζί τους στο Facebook. Ονομάζεται Unagi Travel η σελίδα αυτή. Βλέπουμε εδώ και τα κουκλάκια. Που έχουν πάει δηλαδή. Καλά, είναι τρομερό, έτσι. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα δεν έχει ξανασυμβεί. Αυτά που ακούμε τις τελευταίες μέρες, δηλαδή δεν γίνονται, αλήθεια. Κουκλάκια τώρα διακοπές. Εδώ η... αυτό, ναι. Εδώ, ήθελα να πω κάτι. Δεν το άκουσα εσύ. Εμένα μου τα λέει στο μικρόφωνο. Η Νικολέτα έχει μια τσάντα Πίκατσου, η οποία λέει φαίνεται πως μάλλον έχει κάνει πάθη κατάθλιψη. Να τη στείλεις, λέει, στο αυτό το Unagi Travel, να νιώσει λίγο καλύτερα. Γιατί όχι, Νικολέτα. Νικολέτα, λοιπόν, Νικολέτα, στείλε το τον κουκλάκι Πίκατσο. Σου για να νιώσεις καλύτερα. Δεν το κουκλάκι, είναι το κουκλάκι Πίκατσου, σου λέω. Λοιπόν, τότε είναι καιρός, Νικολέτα, για να νιώσεις και εσύ καλύτερα, να στείλεις το κουκλάκι σου, όπως και εσείς, φίλοι μου, να βρείτε τη σελίδα αυτή στο Facebook, Unagi Travel ονομάζεται. Μπορείτε να το βρείτε στο Facebook και να στείλεις, Νικολέτα, και εσύ το κουκλάκι σου διακοπές, μόνο με 15 ευρώ. Αμέ. Είναι για ένα τα 15 ευρώ. Α, δεν το γνωρίζω αυτό. Μπείτε στη σελίδα για να το βρείτε. Εγώ τώρα, όση ώρα. Ποιο είναι το θέμα. Θα το πατήσω τώρα αυτή τη στιγμή το Unagi Travel. Θέλω να το δω αυτό. Θέλω να πάμε σε ένα πολύ περίεργο θέμα. Τα αστεροειδή λοιπόν έκαναν μια γυναίκα άντρα. Η Candice Armstrong ήταν μια κατάξανθη γλυκιά κοπέλα που δούλευε ως μπαργούμαν. Τώρα μετά από χρόνια χρήση στεροειδών. Είναι αρενοπή με τεράστια μπράτσα και θα μπορούσε εύκολα να βάλει κάτω ακόμα και τον Σβατζενέγκερ. Άρχισε να κάνει χρήση στεροειδών και όταν ξεκίνησε δεν μπορούσε να σταματήσει. Στο τέλος τα αναβολικά τη μετέτρεψαν σε άνδρα, ήθελε στενή μέση, μεγαλύτερη πλάτη και πιο ογκώδεις μύες. Αλλά δεν αποφάσισα συνειδητά να αλλάξω από γυναίκα σε άνδρα, είπε σε ντοκιμαντέρ η 28χρονη Βρετανίδα. Πάντως η αλλαγή της σε μένα δεν ξέρω, μάλλον σε πιο πολύ σε άντρα παρά σε γυναίκα, δεν ξέρω. Ναι, κοίτα, πιο πολύ. Βλέπουμε εδώ πέρα και την εικόνα που έχει μετατραπεί πραγματικά σε... Όχι τώρα, ειλικρινά, δεν είναι πιο ωραία σαν άντρας από ό,τι σαν γυναίκα. Βάλτε παρακαλώ λίγο την προηγούμενη φωτογραφία. Όχι αυτή. Λοιπόν, όχι, πες μου, δεν είναι πιο ωραία σαν άντρας. Κοίταξε να δεις. Έλα, ναι, βέβαια, περούκα φοράει. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, δεν φαίνεται να τη στεναχωρεί η αλλαγή. Μα είναι αυτή. Πιο ωραία αυτό σου λέω, πώς να τη στεναχωρήσει. Ναι, εκτός λέει από την υπερβολική τριχοφυΐα στο πρόσωπο, τη βαριά φωνή και την ακμή, κάτι βιώνει μια σοκαριστική αλλαγή και στο σώμα, και στο υπόλοιπο της σώμα. Δηλαδή, η αλλαγή είναι από πάνω μέχρι κάτω, αρχίζει να αλλάζει εντελώς. Είναι τραγικό. Εγώ πάντως να ξέρεις ότι βλέπω εδώ πέρα το Unagi Travel, μου έμεινε και το βλέπω.
Ναι. Θα στείλεις και εσύ τα κουκλάκια σου διακοπή. Μέχρι αδιάβροχα. Παιδιά, τους φοράνε αδιάβροχα σε βροχερές χώρες. Δηλαδή, δεν γίνεται. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, αλήθεια. Να το κοίταμε, φραουλίτσες και λοιπόν. Αν είναι να νιώσει κάποιος καλύτερα, ας το κάνει. Λοιπόν, να σας πω ότι... με συγχωρείτε. Ήρθε η ώρα... Να ακούσει τη συμβουλή. Που όλοι περιμένατε. Αυτό ήταν από κάποιο απόσπασμα κινουμένων σχεδίων. Θα το βρω, θα το κόβω και θα το βάλουμε κάθε φορά πριν πει στη συμβουλή της ημέρας. Πάμε να ακούσουμε τη σημερινή συμβουλή. Η συμβουλή σημερινή είναι πάρα πολύ απλή, Έλενα. Δηλαδή, όταν ας πούμε δεν νιώθει κάποιος καλά, είναι σπίτι και δεν αισθάνεται καλά, τι μπορεί να κάνει εκείνη τη στιγμή? Μπορεί να πάρει ένα απλό τηλέφωνο σε κάποιο αγαπημένο του άτομο και να νιώσει αμέσως καλύτερα. Νομίζω ότι ισχύει αυτό. Δηλαδή, το κάνω και εγώ καμιά φορά. Όταν δεν νιώθω καλά, ναι, παίρνω κάποιον που αγαπώ και βλέπω ότι αμέσως μετά νιώθω καλύτερα. Εάν αυτός που θέλεις να πάρεις τηλέφωνο δεν το σηκώσει και σου χαλάσει πιο πολύ τη διάθεση. Εκεί δεν έχουμε, δεν μου έχει δώσει απάντηση. Όμως, πώς θα μου φτιάξει διάθεση αν δεν το σηκώσει? Θα πάρεις κάποιον άλλον για να πάρει τη μητέρα σου, τον πατέρα σου, μια φίλη σου, όλα και χάσει τα τέτοια. Θα πάρω εσένα να μου πει καινούργια συμβουλή, έτσι, επειδή μα δίνει τέτοιε συμβουλέ καθημερινά, να μα πει καινούργιε συμβουλέ. Αχ, θέλετε να πούμε να συζητήσουμε και κάτι άλλο? Όχι, να συζητήσουμε εδώ, λέω όλη παρέα. Γιατί... Α, όχι, δεν θα συζητήσουμε κάτι άλλο, λοιπόν. Ναι. Να δώσουμε χαιρετίσματα και στους φίλους μας που μας παρακολουθούν, που μας είπαν ότι μας παρακολουθούν. Στο από το... Μενίδη, ναι, στο... Πώς λέγεται, Τιέρα. Ναι. Στο Τιέρα Καφέ, λοιπόν. Καλή σας ημέρα, παιδιά. Σας στέλνουμε και τα χαιρετίσματα και τα φιλιά μας. Στείλε και στα φιλιά σου. Γεια σας. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Η ώρα έφτασε 11. Ακολουθεί ακριβώς μετά από εμάς η εκπομπή «Ένας τρελός κόσμος» με τον Κώστα Μπετινάκη και την Άννα Μορφούλη. Λοιπόν, από όλους εμάς εδώ, από την Κυριακή Τσανικίδη, από εμένα την Έλενα Θεοδόρου, από την Νικολέτα Τσίκου και από όλη την ομάδα, σας ευχόμαστε να έχετε μία υπέροχη μέρα. Αύριο Παρασκευή, τελευταία ημέρα, πάμε να ξεκουραστούμε. Γεια σας και φιλιά.